Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που σήμερα έχουμε κοντά μας τον αστροφυσικό και επίτιμο διευθυντή του Εθνικού Πλανηταρίου, τον κύριο Διονύση Σιμόπουλο. Είχαμε την τιμή και τη χαρά επίσης να τον έχουμε φιλοξενήσει στο βιβλίο της Καλαμπάκας. Δεν θα πω πολλά λόγια, όπως εκείνο ζήτησε κιόλας. Σήμερα το θέμα μας είναι η αποκάλυψη του σύμπαντος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Ζιώζιο για την ευγενική του μεσολάβηση στο να τον έχουμε σήμερα κοντά μας, απόψε κοντά μας τον κύριο Σιμόπουλο, και θα δώσω τον λόγο στον κύριο Ηλιόπουλο, τον αντιπρόεδρο της KDK, της Βιβλιοθήκης Καλαμπάκας. Κύριε Ηλιόπουλε. Καλησπέρα από τη Washington. Δεν υπάρχουν πολλά που θα μπορούσα και εγώ να πω για τον αστροφυσικό το Διονύση το Σιμόπουλο, γιατί είναι όλα ήδη γνωστά. Γι' αυτό απόψε δεν θα πω τα συνηθισμένα δύο λόγια για έναν διεθνώς διακεκριμένο επιστήμονα. Αλλά θα ήθελα να προλογίσω για ένα παιδί που κοίταζε τα αστέρια. Θέλω να σας πω για ένα νεαρό πρόσκοπο στην Πάτρα που σήκωσε το βλέμμα του και βλέποντας το στερέωμα ξεκίνησε ένα ταξίδι για κόσμους που δεν μπορεί να περιγράψει ούτε και η πιο φιλόδοξη ταινία επιστημονικής φαντασίας του Hollywood. Αυτό το εμπνευσμένο παιδί το βλέπω σαν παράδειγμα για μίμηση για τα δικά μας τα παιδιά και αναρωτιέμαι πώς μπόρεσε να εμπνεύσει τόσα μα τόσα άλλα παιδιά. Λοιπόν, αγαπητέ κύριε Σιμόπουλε, θα ήταν δυνατόν να ξεκινήσετε απόψε με δύο λόγια για το ταξίδι αυτού του μικρού ονειροπόλου και το τι έμαθε και τι ακόμα μαθαίνει στον πηγεμό για την Ιθάκη. Τι ωραία εισαγωγή. Σας ευχαριστώ και τους δύο. Και την Πέπη και τον κύριο Ηλιόπουλο από την Ουάσιγκτον. Είδατε ότι η νέα τεχνολογία μας ενώνει όπου και αν βρισκόμαστε. Και από ό,τι μου είπε και ο κύριος Ηλιόπουλος πριν από λίγο, έχω ως ακροατή αυτή τη στιγμή έναν παλιό μου πρόσκοπο, ο οποίος είναι γιατρός στην Ουάσιγκτον, και από ό,τι μαθαίνω, γιατί δεν γνωρίζω πολλά πράγματα, από τους πιο ικανούς και πιο ωραίους γιατρούς που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ευχαριστώ φυσικά και για την εισαγωγή, κύριε Ηλιόπουλε. Το να πει κανείς πώς ξεκίνησε, θα σας πω ένα πράγμα. Ξεκίνησε αυτή η διαδρομή των πάνω από 50-60 χρόνια στην ουσία από μια εκδρομή προσκοπική στις πλαγιές του Παρνασσού. Εκεί το καλοκαίρι του 1960 για πρώτη φορά είδα με ένα μικρό τηλεσκόπιο που είχαν οι Αμερικανοί πρόσκοποι που επισκέπτονταν τη χώρα μας την εποχή εκείνη, είδα με τα ίδια μου τα μάτια μέσα από αυτό το μικρό τηλεσκόπιο κυριολεκτικά τον ουρανό με τα άστρα. Το φεγγάρι να βγαίνει από τις πλαγιές του Παρνασσού, έβλεπα τους κρατήρες, πράγματα τα οποία ήταν τελείως αδιανόητα για την εποχή εκείνη για μας. Τηλεσκόπια ούτε από κοντά ούτε και από φωτογραφίες στην ουσία δεν είχαμε. Δεν υπήρχε φυσικά ούτε η τηλεόραση, δεν υπήρχε το ίντερνετ. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να σας το επιβεβαιώσει και ο Παναγιώτης, ο συμπρόσκοπός μου πριν από 60 και χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι αεροπρόσκοποι στην Πάτρα, εκεί όπου μεγάλωσα, είχαμε κάνει πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι θα μπορούσε κανείς να περιμένει. Μερικά από αυτά τα πράγματα ήταν και η αναγνώριση των αστερισμών, και εκτός αυτού, λόγω του ότι ήμασταν και αεροπρόσκοποι, κάναμε και την πρώτη αεροδιαστημική έκθεση νομίζω στην Ελλάδα. Είχαμε την ευκαιρία με τη βοήθεια ορισμένων ανθρώπων που είχαν τις δυνατότητες, όπως ήταν η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών, όχι η CIA αλλά η USIS όπως λεγόταν τότε, που υπήρχε και μια βιβλιοθήκη, αμερικάνικη βιβλιοθήκη στην Πάτρα, μας βοήθησε να φτιάξουμε αυτή την πρώτη αεροδιαστημική έκθεση. Από εκεί και έπειτα τα υπόλοιπα είναι στην ουσία
γνωστά. Είναι μια άλλη ιστορία η οποία καταλήγει σε αυτή την σημερινή ομιλία. Κάνω το share αυτή τη στιγμή. Δημήτρη, νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το σημερινό μας θέμα, που έχει να κάνει με το πώς μάθαμε όσα έχουμε μάθει τα τελευταία 50-60 περίπου χρόνια, αν και στην ουσία, εδώ που τα λέμε, η προσπάθεια του ανθρώπου, η ερωτική αν θέλετε σχέση του ανθρώπου με τον ουρανό, είναι μια πανάρχια προσπάθεια. Μια προσπάθεια φυσικά η οποία, όπως έλεγε και ο Αριστοτέλης πριν από 2.300 χρόνια, γίνεται γιατί ο άνθρωπος του ιδέν ωραία για τη φύση, είναι στη φύση του ανθρώπου να θέλει να μάθει. Και φυσικά τα τελευταία 400 χρόνια, από τότε δηλαδή που ο Γαλιλαίος για πρώτη φορά έστρεψε το μικρό του τηλεσκόπιο το 1609 στον ουρανό, ανακάλυψε τα δισεκατομμύρια κυριολεκτικά άστρα που αποτελούν τον γαλαξία μας, ανακάλυψε τους 4 μεγαλύτερους δορυφόρους του πλανήτη Δία, του μεγαλύτερου πλανήτη στο ηλιακό μας σύστημα και πολλά άλλα πράγματα. Εδώ λοιπόν και 400 χρόνια, χάρη στο τηλεσκόπιο, έχουμε μάθει πάρα πολλά πράγματα. Σήμερα τα επίγεια τηλεσκόπια μας είναι πολύ πιο μεγάλα από αυτά που χρησιμοποιούσε ο Γαλιλαίος, γιατί σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης μας, στις πλαγιές και στις κορφές των βουνοκορφών, βρίσκουμε τεραστίων διαστάσεων τηλεσκόπια. Μάλιστα σε μερικά χρόνια από σήμερα και στη Χιλή, στη Νότια Αμερική, αλλά επίσης και στη Χαβάη θα έχουμε 2 τεραστίων διαστάσεων τηλεσκόπια. Το ένα με 30 μέτρα διάμετρο, το κάτω πρώτου, και το άλλο 40 μέτρα διάμετρο. Δηλαδή τηλεσκόπια που την εποχή που ήμουν εγώ στα πανεπιστημιακά έδρανα τη δεκαετία του 1960, ούτε καν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι θα μπορούσαμε να είχαμε τόσο τεράστιων διαστάσεων κάτωπτρα. Φυσικά τα τελευταία 50-60 χρόνια, ακόμη από τη δεκαετία του 1930, αλλά κυρίως από τη δεκαετία του 1950 και μετά, ένα δεύτερο παράθυρο άνοιξε στα τηλεσκόπια μας με τη βοήθεια των ραδιοτηλεσκοπίων. Και από τη δεκαετία του 60 και μετά φυσικά τα τροχιακά μας αστεροσκοπία κατόρθωσαν να μας δώσουν κυριολεκτικά μια τελείως διαφορετική αντίληψη για το σύμπαν. Μια αντίληψη που μας βοήθησε να αντιμετωπίσουμε το σύμπαν με διαφορετικά μάτια. Με όλα τα μάτια δηλαδή που θα μπορούσε να μας δώσει η κατανόηση του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, τις ακτίνες Χ, τις ακτίνες Γ, τις περιόδεις ακτινοβολίες και φυσικά μέχρι και τις ραδιοακτινοβολίες που καταγράφονται από τα ραδιοτηλεσκόπια. Έτσι λοιπόν σήμερα δεν αρκεστήκαμε μόνο με τις πληροφορίες που έρχονται από τα τηλεσκόπια, είτε στη Γη είτε στο διάστημα, αλλά επίσης στείλαμε και τους πρεσβευτές μας, τους πρεσβευτές του ανθρώπου σε όλους τους πλανήτες και στους περισσότερους από τους δορυφόρους που περιφέρονται γύρω από τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Έτσι πληροφορηθήκαμε για αυτό τον κόσμο, περίπου 100 διαφορετικούς κόσμους μας αποκάλυψαν αυτές οι διαστημοσυσκευές τελευταία 50 περίπου χρόνια. Αλλά ούτε εκεί σταματήσαμε. Εδώ και αρκετές δεκαετίες γύρω από τη Γη βρίσκονται 3.500 περίπου δορυφόροι, οι οποίοι δεν κοιτάζουν μόνο το σύμπαν, αλλά επίσης και εδώ πάνω στη Γη, πίσω στη Γη. Και όλες ανεξαιρέτως οι ανθρώπινες δραστηριότητες έχουν ωφεληθεί τα μέγιστα από αυτές μας τις διαστημικές ασχολίες, όπως είναι για παράδειγμα στη γεωργία, στις τηλεπικοινωνίες, ακόμη και στην αρχαιολογία και την ιατρική έχουμε ωφέλη από την ύπαρξη των διαστημικών μας δραστηριοτήτων. Έτσι λοιπόν σήμερα
αν κοιτάξει κανείς τα τελευταία 50 περίπου χρόνια, από τη δεκαετία του 1960 και μέχρι σήμερα, οι γνώσεις μας για το σύμπαν έχουν πολλαπλασιαστεί σε τρομακτικό βαθμό. Σας δώσω να καταλάβετε καλύτερα, εάν μπορούσαμε τις γνώσεις που είχαμε για το σύμπαν τη δεκαετία του 1960 να τις συγκεντρώσουμε σε έναν τόμο, σε ένα βιβλίο, σήμερα, 50 χρόνια αργότερα, θα χρειαζόμασταν μια ολόκληρη βιβλιοθήκη πολλαπλάσιου μεγέθους από τη βιβλιοθήκη της Καλαμπάκας, μια βιβλιοθήκη με περίπου 1,2 δισεκατομμύρια τόμους. Πληροφορίες δηλαδή που έχουμε αποκομίσει όλα αυτά τα χρόνια για το σύμπαν είναι τεραστίων διαστάσεων. Φυσικά πολλοί μας αποκαλούν εμάς τους αστρονόμους και αρχαιολόγους του σύμπαντος, γιατί ουσιαστικά όλα αυτά που μελετάμε εκεί έξω είναι σαν να μελετάμε αναμνήσεις. Έχουν ήδη συμβεί. Όλα τα φαινόμενα και όλα τα αντικείμενα που μελετάμε έχουν ήδη συμβεί. Μελετάμε δηλαδή αναμνήσεις. Πάρτε για παράδειγμα το πλησιέστερο σε μας άστρο, το άστρο της ημέρας, τον ήλιο. Ο ήλιος απέχει από μας περίπου 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Το φως του όμως δεν έρχεται ακαριαία από εκεί εδώ. Μία ακτίνα φωτός από τον ήλιο χρειάζεται, της απόστασης δηλαδή, χρειάζεται περίπου 8 λεπτά και 19 δευτερόλεπτα για να φτάσει από εκεί εδώ, τρέχοντας με την οριακή ταχύτητα των 300.000 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Έτσι λοιπόν, όταν βλέπουμε τις ακτίνες του ήλιου να φτάνουν στη γη, στην ουσία βλέπουμε πώς ήταν αυτό το άστρο, πώς ήταν ο ήλιος μας πριν από 8,5 περίπου λεπτά. Πώς είναι τώρα θα πρέπει να περιμένουμε άλλα 8,5 λεπτά για να το παρατηρήσουμε. Το αμέσως επόμενο αστρικό σύστημα μετά τον ήλιο είναι ένα αστρικό σύστημα που ονομάζεται Α Κεντάβρου. Ένα τριπλό σύστημα άστρων που αποτελείται από δύο μεγάλα άστρα, τον Α και τον Β, όπως βλέπετε στη διαφάνεια, και επίσης ένα μικρότερο άστρο, το οποίο όμως είναι πλησιέστερα σε εμάς και γι' αυτό ονομάζεται και εγκύτατος του Κεντάβρου. Είναι το πλησιέστερο μετά τον ήλιο άστρο σε εμάς. Αυτό το άστρο βρίσκεται σε μία απόσταση περίπου 43 εκατομμυρίων χιλιόμετρων. Το φως του δηλαδή, τρέχοντας με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, χρειάζεται 4 χρόνια και 3 με 4 περίπου μήνες για να φτάσει από εκεί εδώ. Το βλέπουμε δηλαδή όπως ήταν πριν από 4 χρόνια και 4 μήνες. Πώς είναι τώρα θα πρέπει να περιμένουμε τα 4 αυτά χρόνια για να δούμε πώς είναι ο εγκύτατος του Κεντάβρου σήμερα. Γι' αυτό λοιπόν στην αστρονομία χρησιμοποιούμε ένα μέτρο αποστάσεων που ονομάζεται έτος φωτός, το οποίο στην ουσία είναι η απόσταση που καλύπτει μία ακτίνα φωτός τρέχοντας με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο σε ένα χρόνο. Και αυτή η απόσταση είναι περίπου 9,5-3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Αυτά λοιπόν τα 9,5-3 εκατομμύρια χιλιόμετρα τα ονομάζουμε εμείς έτος φωτός. Έτσι λοιπόν, αν κοιτάξουμε ένα από τα λαμπρά άστρα που φαίνονται στους καλοκαιρινούς μήνες στον ουρανό, τον Βέγα, ο Βέγας ή Αλφα Λύρας, το λαμπρότερο δηλαδή άστρο στον αστερισμό της Λύρας, απέχει από μας 25 έτη φωτός, που σημαίνει ότι απόψε βλέπουμε τον Βέγα όπως ήταν πριν από 25 χρόνια. Πώς είναι τώρα θα πρέπει να περιμένουμε άλλα 25 χρόνια για να το δούμε. Το πιο απόμακρο αντικείμενο που βλέπουμε με γυμνό μάτι αυτή την περίοδο είναι ο γαλαξίας της Ανδρομέδας. Είναι ένας γαλαξίας, ένας από τους μεγάλους γαλαξίας της τοπικής μας ομάδας, ο οποίος βρίσκεται στον αστερισμό της Ανδρομέδας, προς την κατεύθυνση δηλαδή του αστερισμού της Ανδρομέδας,
και γι' αυτό και ονομάζεται γαλαξία της Ανδρομέδας. Και αυτό το αντικείμενο που μπορούμε να δούμε σημειωτέων με γυμνό μάτι έχει από εμάς 2,5 εκατομμύρια έτη φωτός, που σημαίνει ότι το βλέπουμε απόψε όπως ήταν πριν από 2,5 εκατομμύρια χρόνια. Και εμείς βλέπουμε αυτή την εικόνα να φτάνει σε εμάς σήμερα. Το πιο απόμακρο αντικείμενο, ο πιο απόμακρος γαλαξίας που έχουμε παρατηρήσει στο σύμπαν είναι αυτή η εικόνα που βλέπετε, που καταγράφηκε στις 4 Μαρτίου του 2016, πριν από 4 περίπου χρόνια. Αυτό λοιπόν το αντικείμενο, αυτός ο απόμακρος γαλαξίας απέχει από εμάς 13,4 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Βλέπουμε δηλαδή αυτό το αντικείμενο όπως ήταν πριν από 13,4 δισεκατομμύρια χρόνια. Έτσι λοιπόν, αν θέλετε να πάρουμε μία χωροταξική αντίληψη του πού βρισκόμαστε, θα σας έλεγα το εξής, ότι βρισκόμαστε σε έναν σπυροειδή γαλαξία, σε μία αστρική πολιτεία η οποία αποτελείται από 100-200 περίπου δισεκατομμύρια άστρα. Τη μία άκρη στην άλλη ένα διαστημόπλιο που θα έτρεχε με την ταχύτητα του φωτός. Δεν υπάρχει τέτοιο διαστημόπλιο φυσικά, ούτε πρόκειται ποτέ να υπάρξει. Ένα τέτοιο λοιπόν διαστημόπλιο που να τρέχει με 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο θα χρειάζονταν περίπου 100.000 χρόνια για να διασχίσει τον γαλαξία μας. Και εμείς βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο που φαίνεται στην διαφάνεια, περίπου 2/3 από το κέντρο του γαλαξία, σε μία απόσταση περίπου 25.800 ετών φωτός, από περίπου σε μία απόσταση δηλαδή τα 2/3 από το κέντρο του γαλαξία μας. Αν με ρωτήσετε λοιπόν τι σημαίνει τα 100 δισεκατομμύρια άστρα των γαλαξία μας, αν θέλατε δηλαδή κατά κάποιον τρόπο να μετρήσετε όλα αυτά τα άστρα χωρίς να κάνετε τίποτε άλλο, να μετράτε δηλαδή με ένα ρυθμό 1, 2, 3, 4, 5 ούτω καθεξής, με αυτό το ρυθμό 24 ώρες το 24ωρο θα χρειαζόσασταν περίπου 3.500 χρόνια για να μετρήσετε τα 100 δισεκατομμύρια άστρα του γαλαξία μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν, πλέον μιλάμε για αστρονομικούς αριθμούς. Και όμως ο γαλαξίας μας δεν είναι παρά ένας μόνο από περίπου 50 ακόμη γαλαξίες. 3 είναι οι μεγάλοι γαλαξίες της τοπικής μας ομάδας, ο γαλαξίας ο δικός μας, ο γαλαξίας της Ανδρομέδας που σας έδειξα προηγουμένως, ένας τρίτος ο γαλαξίας του Τριγώνου, προς την κατεύθυνση δηλαδή του αστερισμού του Τριγώνου. Κάμια 50 ακόμη μικρότερες γαλαξίες που αποτελούν την επωνομαζόμενη τοπική ομάδα γαλαξιών. Φυσικά η τοπική μας ομάδα είναι κομμάτι, ένα μέρος αυτού που ονομάζουμε υπερσμήνος της Παρθένου, και ονομάζεται έτσι επειδή οι περισσότεροι γαλαξίες αυτού του υπερσμήνους βρίσκονται προς την κατεύθυνση του αστερισμού της Παρθένου, έξω και το όνομα φυσικά. Και φυσικά οι τοπικές αυτές ομάδες γαλαξιών που αποτελούν το υπερσμήνος της Παρθένου είναι και αυτά μέρος ενός μεγαλύτερου συνόλου με τοπικών, αν θέλετε, υπερσμηνών γαλαξιών που αποτελούν όχι μόνο το υπερσμήνος της Παρθένου αλλά και όλα τα άλλα υπερσμήνη της γειτονιάς μας. Όλα αυτά φυσικά δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα συνονθήλευμα 100 έως 1.000 δισεκατομμυρίων γαλαξιών. Σας είπα ότι για να μετρήσουμε τα 100 δισεκατομμύρια άστρα του γαλαξία μας χρειαζόμασταν περίπου 3.500 χρόνια χωρίς να κάνουμε τίποτε άλλο από το να μετράμε. Φανταστείτε λοιπόν να θέλουμε να μετρήσουμε το 1 τρισεκατομμύριο γαλαξίες που υπάρχουν στο σύμπαν. Μιλάμε δηλαδή για έναν τεράστιο, έναν αστρονομικό κυριολεκτικά αριθμό γαλαξιών. Και τη δεκαετία του 1920
νομίζαμε ότι όλο το σύμπαν αποτελείται από αυτό που βλέπαμε, δηλαδή αποτελούνταν μόνο από τα υλικά που περιλαμβάνονταν στο δικό μας γαλαξία, σε έναν και μοναδικό γαλαξία. Αλλά στη δεκαετία του 1920, προς τα τέλη της δεκαετίας του 1920, ο Αμερικανός αστρονόμος Edwin Hubble ανακάλυψε ότι δεν είχαμε μόνο έναν γαλαξία, αλλά μία πληθώρα γαλαξιών, όπως αποκαλύφθηκε τελευταία, από 1 τρισεκατομμύριο περίπου γαλαξίες, και όλοι αυτοί οι γαλαξίες απομακρύνονται ο ένας από τον άλλον τόσο γρήγορα όσο πιο μακριά βρίσκονταν από εμάς. Και σε οποιοδήποτε άλλο σημείο και αν πηγαίναμε, πάλι από εκεί θα βλέπαμε αυτή τη διαστολή των γαλαξιών, άρα και την διαστολή κατά κάποιον τρόπο τη διαστολή του σύμπαντος ολοκλήρου. Μάλιστα από το 1927 ο Ζορζ Λεμέτρ κατόρθωσε να βγάλει ένα συμπέρασμα ότι αν γυρνούσαμε την κινηματογραφική ταινία της διαστολής των γαλαξιών προς τα πίσω και φέρναμε δηλαδή όλους αυτούς τους γαλαξίες προς το κέντρο, από εκεί που ξεκίνησαν δηλαδή, και θα φτάναμε σε αυτό που ονόμασε ο Λεμέτρ κοσμικό άτομο. Και από εκεί έγινε μία, σε εισαγωγικά, μεγάλη διαστολή, μία έκρηξη, μία μεγάλη έκρηξη όπως ονομάστηκε, η οποία δημιούργησε το διαστρελλόμενο σύμπαν στο οποίο ζούμε σήμερα και το οποίο παρατηρούμε. Μάλιστα, τη δεκαετία του 1940, ο George Gamow και οι συνεργάτες του υπολόγισαν ότι αν πράγματι το σύμπαν ξεκίνησε από μία μεγάλη έκρηξη πριν από δισεκατομμύρια χρόνια, τότε θα πρέπει να υπάρχει αυτή η ακτινοβολία, μια ακτινοβολία υποβάθρου όπως ονομάστηκε, και μάλιστα υπολόγισαν ότι αυτή η θερμοκρασία της ακτινοβολίας θα πρέπει να είναι σήμερα περίπου γύρω στα 5 βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0. 5 βαθμοί δηλαδή Κέλβιν. Και πράγματι σχεδόν 2 δεκαετίες αργότερα 2 ερευνητές, 2 μηχανικοί που εργάζονταν στον ΟΤΕ της Αμερικής, στα Bell Labs, ο Πενιζέας και ο Wilson, το 1965 κατέγραψαν, χωρίς καν να ξέρουν τι στο καλό είναι, αυτή την ακτινοβολία μικροκυμάτων, το πρώτο πορτρέτο, αν θέλετε, της ύπαρξης του σύμπαντος, της γέννησης του σύμπαντος, πριν από, όπως ανακαλύψαμε αργότερα, πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Για αυτή τους την ανακάλυψη πήραν το βραβείο Νόμπελ Φυσικής του 1978. Αργότερα, με μία διαστημοσυσκευή ονόματι COBE, το 1992, ο George Smoot, ο John Mather και μια χιλιάδα περίπου άλλων ερευνητών κατόρθωσαν να καταγράψουν μια πιο λεπτομερέστερη εικόνα του νεογέννητου σύμπαντος. Βρίσκεται πίσω από την φωτογραφία που έχουμε του George Smoot, όπως βλέπετε εδώ. Αυτή είναι η εικόνα που κατέγραψε το διαστημόπλιο COBE το 1992, και φυσικά για αυτή τους την καταγραφή ο George Smoot και ο John Mather πήραν το βραβείο Νόμπελ Φυσικής του 2006. Νωρίτερα, 3 χρόνια νωρίτερα, φυσικά με την διαστημοσυσκευή WMAP, είχαμε μια καλύτερη φωτογράφηση, καλύτερο πορτρέτο του σύμπαντος στα πρώτα στάδια του, και μόλις πρόσφατα με την διαστημοσυσκευή Planck, μια ευρωπαϊκή διαστημοσυσκευή, κατορθώσαμε να πάρουμε αυτό το πορτρέτο του σύμπαντος, το πιο λεπτομερές πορτρέτο που έχουμε μέχρι σήμερα, όπως ήταν δηλαδή το σύμπαν 380.000 χρόνια μετά τη γέννησή του. Μου πείτε, εάν πράγματι αυτή είναι η εικόνα του σύμπαντος 380.000 χρόνια μετά τη γέννησή του, δεν είναι
νεογέννητο εκείνη τη στιγμή το σύμπαν. Πράγματι δεν είναι νεογέννητο, αλλά πριν από τα 380.000 χρόνια δεν μπορούμε να εισχωρήσουμε με τα όργανα που έχουμε σήμερα, γιατί υπάρχει κατά κάποιον τρόπο ένα είδος κοσμικής ομίχλης που μας εμποδίζει να δούμε το τι συμβαίνει πριν από τις 380.000 χρόνια. Για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο πρέπει να εισχωρήσουμε βαθιά στο εσωτερικό του ατόμου, να εξομοιώσουμε κατά κάποιον τρόπο τις καταστάσεις που επικρατούσαν την εποχή εκείνη, δηλαδή πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια, και αυτό μπορούμε να το κάνουμε στους μεγάλους επιταχυντές, όπως είναι για παράδειγμα ο επιταχυντής που υπάρχει στο ΣΕΝ, στα γαλλοελβετικά σύνορα. Εκεί μπορέσαμε τα τελευταία μερικά χρόνια να αναπαραστήσουμε τις θερμοκρασίες που υφίσταντο τα πρώτα μικροδευτερόλεπτα του σύμπαντος και να επιβεβαιώσουμε κατά κάποιον τρόπο τις θεωρητικές μας εκτιμήσεις για τη γέννηση του σύμπαντος με μια μεγάλη έκρηξη. Μάλιστα μπορούμε να πάμε πίσω σε ένα 3 εκατομμυριοστό του 3 εκατομμυριοστού του 3 εκατομμυριοστού του πρώτου δευτερολέπτου και να δούμε τις καταστάσεις που επικρατούσαν τότε και έκτοτε. Μάλιστα ορισμένες θεωρητικές εκτιμήσεις μας λένε ότι εκείνη την πρώτη στιγμή της ύπαρξης του σύμπαντος το σύμπαν κυριολεκτικά εκτοξεύτηκε και από ένα μέγεθος μικρότερο από το μέγεθος ενός πρωτονίου έχει φτάσει στην τεράστια εικόνα που έχουμε σήμερα για το σύμπαν. Για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο γρήγορη ήταν αυτή η διαστολή, αρκεί να σας πω ότι αν είχαμε σε εκείνη την πρώτη στιγμή της ύπαρξης του σύμπαντος το μέγεθος του σύμπαντος να έχει το μέγεθος μιας μπάλας ποδοσφαίρου, σε κλάσμα κυριολεκτικά του δευτερολέπτου πήρε το μέγεθος ενός ολόκληρου γαλαξία 100.000 ετών φωτός διαμέτρου. Και εκείνη τη στιγμή, κάποια στιγμή δηλαδή, στον χρόνο 10⁻32 του δευτερολέπτου, του πρώτου δευτερολέπτου, η εκθετική αυτή διαστολή σταμάτησε και φυσικά συγχρόνως είχαμε μια καταπληκτική αποδέσμευση ενέργειας, η οποία δημιούργησε τα υλικά που βλέπουμε σήμερα. Όχι μόνο. Εκείνη τη στιγμή που σταμάτησε αυτή η γρήγορη διαστολή, αυτή η πληθωριστική διαστολή του σύμπαντος, γεννήθηκαν ένας τεράστιος αριθμός παράλληλων συμπάντων. Ένας αριθμός ο οποίος, αν θέλατε να τον παραστήσουμε, θα έπρεπε να βάλουμε τη μονάδα ακολουθούμενη από 506 μηδενικά. Τόσα είναι τα παράλληλα σύμπαντα, σύμφωνα τουλάχιστον με τις σύγχρονες θεωρητικές μας εκτιμήσεις. Δυστυχώς, λόγω του ότι είναι αυτά παράλληλα σύμπαντα, δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι υπάρχουν, γιατί απλούστατα δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε με αυτά. Αν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε, εμφανώς δεν θα ήταν παράλληλο το σύμπαν, αλλά θα περιλαμβάνονταν στο δικό μας σύμπαν. Είτε έτσι είτε αλλιώς, για να μπορέσουμε να αποδείξουμε του λόγου το αληθές, θα πρέπει στο δικό μας σύμπαν, στις παρατηρήσεις που κάνουμε στο δικό μας σύμπαν, να δούμε και την εικόνα ή αν θέλετε τα δακτυλικά αποτυπώματα της ύπαρξης αυτών των παράλληλων συμπάντων. Το γεγονός είναι ένα, ότι σε αυτά τα πρώτα 3 λεπτά της ύπαρξης του σύμπαντος, 3 με 10 περίπου λεπτά, γεννήθηκε όλο το υδρογόνο και το μεγαλύτερο μέρος του ηλίου που υπάρχει στο σύμπαν σήμερα. Έκτοτε δεν γεννήθηκε άλλο υδρογόνο. Και αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον, γιατί το υδρογόνο είναι αυτό που στην ουσία στο εσωτερικό των άστρων δημιουργεί όλα τα άλλα χημικά στοιχεία που υπάρχουν από το ήλιο μέχρι φυσικά
και το 92ο χημικό στοιχείο, το ουράνιο. Όλα αυτά τα χημικά στοιχεία γεννιόνται κυριολεκτικά στο εσωτερικό των άστρων. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είμαστε μέρος αυτών των διαδικασιών που γεννούν στο εσωτερικό τεραστίων νεφελωμάτων χιλιάδες νέα άστρα. Παρατηρούμε όλες αυτές τις εξελικτικές πορείες στα αστρικά βρεφοκομεία, στα μεγάλα δηλαδή νεφελώματα. Αλλά βλέπουμε επίσης ότι και όλα τα άστρα, όπως και κάθε τι άλλο στο σύμπαν, γεννιέται, εξελίσσεται και κάποια στιγμή πεθαίνει. Άστρα, παράδειγματος χάρη σαν το δικό μας, σαν τον ήλιο, τελειώνουν τη ζωή τους με τη μορφή αυτή που βλέπετε. Δημιουργούν δηλαδή αυτά που ονομάζουμε πλανητικά νεφελώματα. Και αυτά τα πλανητικά νεφελώματα δεν έχουν καμία σχέση με πλανήτες φυσικά, απλώς έμοιαζαν στο παρελθόν με τα μικρά τηλεσκόπια που είχαμε, έμοιαζαν με πλανήτες και γι' αυτό και ονομάστηκαν πλανητικά νεφελώματα. Αυτά λοιπόν τα αέρια τα οποία εκτοξεύονται από τα άστρα τα τελευταία στάδια της ζωής τους, είτε με τη μορφή πλανητικών νεφελωμάτων, είτε ακόμη και με τη μορφή των γιγάντιων άστρων που δημιουργούν μεγαλύτερες εκτοξεύσεις αερίων και σκόνης. Εκτός λοιπόν από τα πλανητικά νεφελώματα, τα αέρια, αν θέλετε, τα αέρια υλικά από τα οποία αποτελούνταν αυτά τα άστρα, στα γιγάντια άστρα έχουμε ακόμη πιο μεγάλη εκτόξευση των υλικών. Και όλα δηλαδή τα υλικά που γεννήθηκαν στους πυρήνες αυτών των γιγάντιων άστρων διασκορπίζονται κυριολεκτικά στο σύμπαν. Έτσι ώστε σήμερα, αν θέλετε, ακόμη και το ανθρώπινο σώμα, οτιδήποτε άλλο βλέπετε γύρω σας, βράχια, σύννεφα, λουλούδια ή φρούτα, στην ουσία αποτελούνται όλα από υλικά τα οποία προέρχονται από το εσωτερικό των άστρων. Για παράδειγμα, το ανθρώπινο σώμα αποτελείται από ένα τεράστιο αριθμό ατόμων, εκ των οποίων το 62% είναι υδρογόνο, το 24% οξυγόνο, 12% είναι άνθρακας, 1,1% είναι άζωτο και υπάρχουν και κάμια 30 ακόμη χημικά στοιχεία, έτσι για, αν θέλετε, για ποικιλία. Αλλά τα 2/3 σχεδόν των ατόμων που αποτελούν το ανθρώπινο σώμα είναι υδρογόνο. Δηλαδή υλικό το οποίο γεννήθηκε πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Τα 2/3 δηλαδή του σώματός μας γεννήθηκαν πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Είμαστε δηλαδή κυριολεκτικά αστρόσκονοι, όπως συνηθίζω να λέω. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα λοιπόν είναι η κυριότερη πηγή που έχουμε για τη μελέτη του σύμπαντος. Αλλά φυσικά δεν είναι η μοναδική πηγή πληροφοριών που έχουμε. Με τη βοήθεια που έχουμε μέχρι τώρα φυσικά έχουμε δημιουργήσει ένα πρότυπο, ένα μοντέλο για τη φύση που ονομάζεται καθιερωμένο πρότυπο. Και αυτό το μοντέλο που έχουμε στην ουσία αποτελεί όλα τα σωματίδια από τα οποία αποτελείται η ύλη, αλλά επίσης και τα σωματίδια που αποτελούν τις αλληλεπιδράσεις. Μας έλειπε φυσικά πριν από καμιά δεκαετία χρόνια πριν, μας έλειπε και ένα τρίτο, ένα ακόμη χημικό, ένα ακόμη σωματίδιο, το οποίο δημιουργούσε κατά κάποιον τρόπο ένα είδος παχύρευσης θάλασσας, μέσα στην οποία κινούνταν όλα τα άλλα σωματίδια. Αυτό λοιπόν αυτή η παχύρευστη θάλασσα βασίζονταν σε ένα μποζόνιο, σε ένα σωματίδιο δηλαδή, το οποίο είχε προβλέψει την ύπαρξή του από τη δεκαετία του 1960, ο Πίτερ Χίγκς, ένας Σκοτσέζος φυσικός. Και αυτό το σωματίδιο προσπαθούσαμε να βρούμε επί δεκαετίες, μέχρι ότου το 2012, το καλοκαίρι του 2012 ανακοινώθηκε ο εντοπισμός του και φυσικά την επόμενη χρονιά ο Πίτερ Χίγκς
και οι συνεργάτες του πήραν το βραβείο Νόμπελ Φυσικής το 2013. Έτσι λοιπόν, επειδή ο ηλεκτρομαγνητισμός, με τον οποίο μάθαμε όλα όσα γνωρίζαμε μέχρι τότε, δεν είναι η μόνη αλληλεπίδραση, η μόνη θεμελιώδης δύναμη, αν θέλετε. Υπάρχουν και άλλες 3 ακόμη θεμελιώδεις δυνάμεις, η ασθενής και η ισχυρή πυρηνική και φυσικά η βαρύτητα. Μόνο που η βαρύτητα, δυστυχώς, είναι πάρα πολύ αδύναμη. Είναι 3 εκατομμύρια φορές μικρότερη από την ηλεκτρομαγνητική. Παρ' όλα αυτά, η βαρύτητα παίζει ένα σημαντικότατο ρόλο στην ύπαρξή μας και στην ύπαρξη φυσικά της φυσικής μας υπόστασης. Η θεωρία η οποία επικρατεί αυτή τη στιγμή είναι η θεωρία βαρύτητας του Αϊνστάιν. Είναι αυτό που ονομάζουμε η γενική θεωρία της σχετικότητας. Και εδώ και 100 χρόνια, από το 1915 περίπου, που ανακοινώθηκε για πρώτη φορά, και μέχρι σήμερα προσπάθησαν πολλοί να καταρρύψουν την τεράστια κυριολεκτικά αυτή θεωρία του Αϊνστάιν. Δεν το κατόρθωσαν φυσικά και κάθε φορά αποδεικνύεται ότι ο Αϊνστάιν είχε δίκιο. Μεταξύ αυτών των προβλέψεων που είχε κάνει ο Αϊνστάιν με τη θεωρία της σχετικότητας ήταν ότι υπάρχουν και βαρυτικά κύματα, όπως τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, έτσι και υπάρχουν και βαρυτικά κύματα τα οποία εκτοξεύονται κυριολεκτικά όταν έχουμε την μετακίνηση τεραστίων μαζών. Η μετακίνηση αυτή θα μπορούσε να γίνει και ανάμεσα σε 2 άτομα, σε 2 ανθρώπους. Αν περιφέρονται 2 άτομα, για παράδειγμα, το ένα γύρω από το άλλο, σε ένα χορό κατά κάποιον τρόπο ταραντέλας, στην ουσία θα δημιουργήσουν βαρύτητα κύματα. Αλλά επειδή, όπως είπαμε, η βαρύτητα είναι πάρα πολύ αδύναμη, η αποστολή αυτών είναι πάρα πολύ αδύναμη. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο δεν μπορούν να καταγραφούν. Θα χρειαστεί να έχουμε την μετακίνηση μεγάλων ποσοτήτων μαζών, όπως είναι μαύρες τρύπες ή άστρα νετρονίων, για να μπορέσουμε να καταγράψουμε τέτοιου είδους βαρυτικά κύματα. Και δεν είναι μόνο αυτό, ότι είναι πάρα πολύ αδύναμη η δύναμη η θεμελιώδης αυτή αλληλεπίδραση της βαρύτητας, αλλά επίσης και πώς θα καταγραφεί. Επί δεκαετίες κυριολεκτικά, από την εποχή που ήμουν και εγώ στα πανεπιστημιακά έδρανα, προσπάθησαν διάφοροι ερευνητές να χρησιμοποιήσουν, με κάποιον τρόπο, να χρησιμοποιήσουν όργανα για να μπορέσουν να καταγράψουν την ύπαρξη αυτών των βαρυτικών κυμάτων. Αλλά τα όργανα αυτά ήταν πάρα πολύ μικρά. Έτσι σήμερα είχαμε την ευκαιρία τα τελευταία μερικά χρόνια να δημιουργηθούν 2 τεραστίων διαστάσεων εργαστήρια. Ένα κοντά στο πανεπιστήμιο στο οποίο είχα την τιμή και τη χαρά να σπουδάσω και εγώ στην Λουισιάννα, και ένα παρόμοιο εργαστήριο 3.000 χιλιόμετρα μακριά στο Χάνφορντ της Ουάσιγκτον, της πολιτείας της Ουάσιγκτον. Έτσι λοιπόν, σε αυτά τα 2 εργαστήρια στις 14 Σεπτεμβρίου του 2015 καταγράφηκαν τα πρώτα βαρυτικά κύματα από την σύνθεση 2 τεραστίων μαύρων τρυπών. Και η ανακοίνωση που έγινε στις 11 Φεβρουαρίου του 2016, μερικούς μήνες αργότερα, μας είπε ότι αυτή η σύγκρουση των 2 μαύρων τρυπών έγινε σε μια απόσταση 1,3 δισεκατομμυρίων ετών φωτός. Δηλαδή η σύγκρουση αυτή έγινε πριν από 1,3 δισεκατομμύρια χρόνια. Και είχαμε μια σύγκρουση 2 μαύρων τρυπών, μια μαύρη τρύπα με 36 ηλιακές μάζες, 36 φορές δηλαδή τη μάζα που έχει ο ήλιος μας, και η άλλη με 29 ηλιακές μάζες, 29 φορές δηλαδή τη μάζα του ήλιου μας.
Και η σύγκρουση αυτή δημιούργησε μια νέα μεγαλύτερη μαύρη τρύπα με μάζα 62 ηλιακές μάζες, 62 φορές την μάζα του ήλιου μας, και φυσικά η εκπομπή που έγινε βαρυτικών κυμάτων εκείνη την στιγμή ήταν 50 φορές την ενέργεια που εκπέμπουν όλοι οι γαλαξίες του σύμπαντος. Αυτή η ενέργεια εκπέμφθηκε γιατί 3 ηλιακές μάζες, 3 φορές δηλαδή τη μάζα του ήλιου μας, μετατράπηκε σε βαρυτικά κύματα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, 36 και 29 μας κάνει 65 ηλιακές μάζες, αλλά αυτό που έμεινε στο τέλος από τη σύγκρουση ήταν 62 ηλιακές μάζες. Έτσι λοιπόν σιγά σιγά τα τελευταία 5 περίπου χρόνια κατορθώσαμε να καταγράψουμε με αυτού του είδους τα εργαστήρια, να καταγράψουμε τις συγκρούσεις μόνο μαύρων τρυπών, αλλά και συγκρούσεις μιας μαύρης τρύπας και ενός πάλσαρ, ενός άστρονετρονίων, αλλά επίσης και τη σύγκρουση 2 άστρονετρονίων. Οι συγκρούσεις αυτές φυσικά μας άνοιξαν ένα νέο παράθυρο μελετών. Έτσι λοιπόν, με τη βοήθεια των βαρυτικών κυμάτων θα ωφεληθεί όχι μόνο η πυρηνική φυσική και η αστροφυσική, αλλά φυσικά και η κοσμολογία και η βαρύτητα, και να μας εξηγήσουν πράγματα τα οποία μέχρι τώρα ήταν αδύνατον να εξηγηθούν με όλες τις παρατηρήσεις που είχαμε μέχρι τώρα. Έτσι λοιπόν, τα τελευταία 50 με 60 περίπου χρόνια, με την βοήθεια των εργαστηρίων που είχαμε, με τη βοήθεια των οπτικών τηλεσκοπίων στην επιφάνεια της Γης, αλλά και των ραδιοτηλεσκοπίων, με τη βοήθεια των τροχιακών μας αστεροσκοπίων, των διαστημοσυσκευών σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του ηλιακού μας συστήματος, με τη βοήθεια των επιταχυντών που μας εξομοιώνουν κατά κάποιο τρόπο τις συνθήκες που επικρατούσαν στα πρώτα στάδια της ύπαρξης του σύμπαντος, επίσης τώρα τελευταία και με την βοήθεια των βαρυτικών κυμάτων έχουμε μάθει πάρα πολλά. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν πολύ περισσότερα που μας είναι άγνωστα ακόμη. Για παράδειγμα, δεν γνωρίζουμε γιατί υπάρχει αυτή η ασυμμετρία ύλης και αντιύλης. Γιατί δηλαδή έχουμε ένα σύμπαν ύλης και όχι ένα σύμπαν αντιύλης. Φυσικά γνωρίζουμε ότι για κάθε 10 δισεκατομμύρια σωματίδια ύλης έχουμε ένα λιγότερο σωματίδιο αντιύλης. Αλλά γιατί γίνεται αυτό δεν το γνωρίζουμε. Δεν γνωρίζουμε επίσης και τα περισσότερα υλικά που υπάρχουν στο σύμπαν. Υλικά τα οποία, επειδή δεν γνωρίζουμε τι στο καλό είναι, τα έχουμε ονομάσει σκοτεινή ύλη. Δεν ξέρουμε ποια είναι αυτά τα υλικά. Βλέπουμε την επίδραση που έχει η σκοτεινή ύλη σε αυτά που βλέπουμε, σε όλους τους γαλαξίες δηλαδή που βλέπουμε στο σύμπαν, αλλά δεν ξέρουμε από τι αποτελείται αυτή η σκοτεινή ύλη. Δεν ξέρουμε επίσης και αυτό που ανακαλύψαμε πριν από 25 περίπου χρόνια, που κάνει το σύμπαν να επιταχύνεται, να διαστέλλεται επιταχυνόμενο. Πήραν φυσικά οι ερευνητές αυτοί που ανακάλυψαν αυτή την επιταχυνόμενη διαστολή εδώ και 6 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια. Πήραν το βραβείο Νόμπελ Φυσικής του 2011. Όλα αυτά λοιπόν είναι πράγματα τα οποία δεν γνωρίζουμε. Γιατί αν με ρωτήσετε σήμερα από τι αποτελείται το σύμπαν, θα είναι τα συστατικά δηλαδή του σύμπαντος, θα σας έλεγα ότι το 27% περίπου αποτελείται από αυτό που ονομάζουμε σκοτεινή ύλη. Το 68% από αυτά που ονομάζουμε σκοτεινή ενέργεια. Που πράγματα δηλαδή το 95% που δεν γνωρίζουμε τι στο καλό είναι. Και μόλις το 5% είναι υλικά τα οποία βλέπουμε με τη μορφή των 1-3 εκατομμυρίου γαλαξιών που υπάρχουν στο σύμπαν. Έτσι λοιπόν, σήμερα, το 2020, εν μέσω της πανδημίας
Κοιτάζουμε εν τούτης ακόμη το σύμπαν. Βρισκόμαστε στην ακρογιαλιά του σύμπαντος. Βρισκόμαστε πάνω σε έναν μικροσκοπικό πλανήτη, ενός μικροσκοπικού άστρου. Και αναρωτιόμαστε τι στο καλό υπάρχει εκεί έξω, γιατί όπως σας είπα, δεν γνωρίζουμε τι μπορεί να είναι. Γι' αυτό λοιπόν μέχρι τώρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ελπίζουμε ότι οι νέοι ερευνητές στα επόμενα 10, 20, ίσως 30 χρόνια θα μπορούν να δώσουν τις σωστές απαντήσεις στο ερωτηματικό για το τι υπάρχει εκεί έξω. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σιμόπουλε. Ωστόσο, πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία των ερωτήσεων, την οποία θα την κάνει συνεργάτηδά μου τελικά, η κυρία Ελένη Σκεφτοροπούλου, θα ήθελα να δώσω λίγο το λόγο στην κυρία Diana Merriam, την κυρία Τιμουλά. Hello, Mrs. Merriam. Can you hear me? Hi, everyone. This is wonderful. I just want to say thank you for joining. This is very exciting, and I hope that we can have more of these video chats and this events going on, because it's really exciting to see, and so many people have joined on. I think right now we have over 177 people on, so this is really wonderful. Sorry, Mrs. Merriam, να πω την κυρία Τιμουλά για εσάς που δεν τη γνωρίζετε, ότι είναι η πρόεδρος της KDK, της Βιβλιοθήκης Καλαμπάκας. Οπότε γι' αυτό της είπα να πει και δύο λόγια, να χαιρετήσει, γιατί χωρίς εκείνη δεν θα πραγματοποιούνταν εδώ, τουλάχιστον στη Βιβλιοθήκη Καλαμπάκας, και αυτό το event που νομίζω ότι ενδιαφέρει όλους, και έχουμε πολλά για, τέλος πάντων, να το πω απλά, πολλούς χαιρετισμούς από παντού, από όλη την Ελλάδα. Mrs. Merriam, go ahead, sorry. I don't know, does anyone have any questions? But I think it's really wonderful to have people give suggestions as to what we can bring to people that they want to see from Greece and around the world. So this is really exciting. This is everything we wanted the library to be when we had the thought of building the library in Greece, so that it could be it would be up to date with the technology, so that we can attract more people to the library. You want to say that in Greek, please? Κύριε Σιμόπουλε, θέλετε να απαντήσετε και μετά να πω? Yeah, Paul should say that. What I would like to say is that the library, which I had the opportunity to visit in a previous lecture a couple of years ago, the library is really something that gives the opportunity not only to the local people, to the people of Kalabaka, and not only to the people of Thessaly, but also all over, because in reality, your activities are beyond words. It is a memorial to your father, I believe, that will live and is a living memorial, not only to your father, but also to all of your ancestors that came from Kalabaka, if I understand correctly. That is correct. And I think that my grandparents were born in Kalabaka, and my father did a lot of work back there. He helped build the church and the high school, and I wanted to give back, and I thought, how can I? And the library seemed like it was a perfect opportunity to open up, just to offer education, access, and opportunity to all. And this, Paul should say something, my vice chair. He was the one who said it should be technology driven as well, not just printed materials, but technology. And that's what we're seeing right now. And we're reaping the benefits of that. This is really wonderful. And thank you so much for coming on. Anytime you want to come back on, I'm sure. My pleasure. I can speak Greek. I can understand it a little. I can't understand all of that, but it's just fascinating to see that this is what we wanted the library to be, and it's wonderful. I was just looking at the people that were joining us. So we have a lot of people from a lot of different places, so that's really wonderful. Paul, would you like to say anything? Η ιδέα μας ήταν να ανοίξουμε ένα παράθυρο προς τον κόσμο, για να μπορούν τα παιδιά της Καλαμπάκας να βλέπουν προς τα έξω και ο κόσμος απ' έξω να βλέπει προς τα μέσα. Και αυτή τη στιγμή βλέπω πάρα πολλά παράθυρα και πολλούς νεαρούς μελλοντικούς πελάτες της βιβλιοθήκης, και
να ξέρουν ότι η πόρτα μας και η καρδιά μας είναι πάντοτε ανοιχτή και τους περιμένουμε. Οπότε, για ακόμα μία φορά ευχαριστούμε τον κύριο Σιμόπουλο, τον κύριο Σγιώζια, δεν ξέρω αν ήταν εξ αρχής, για την ευγενική μεσολάβηση. Και θα ήθελα τώρα, Ελένη Μουσκευτοροπούλου, σιγά σιγά να περάσουμε στις ερωτήσεις, για να μην κουράσουμε και τον κόσμο. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ, ιδιαίτερα στον κύριο Σιμόπουλο φυσικά, που μας τιμά με την παρουσία του. Απλά να αναφέρω ότι μας ακούνε, μας παρακολουθούν από την Αθήνα, από το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, από την Αλεξανδρούπολη, από την Πάτρα, από τα Χανιά, από την Ξάνθη, από την Αγγλία, από την Καρδίτσα, από την Πεντέλη, επίσης από το Αστεροσκοπείο εκεί, από Χαλκίδα, από την Κύπρο, από τα Τρίκαλα, από το Βόλο, ενδεικτικά. Θα πω κάποια, θα προχωρήσω άμεσα στις ερωτήσεις. Ελένη, συγγνώμη που διακόπτω, αν μπορούμε να βρούμε πρώτα την ερώτηση του κυρίου Everett. Ναι, βεβαίως. Powers. Βεβαίως. Γιατί κάτι είχε, οπότε θα την... Είναι πάρα πολλές ερωτήσεις, ναι. Είναι πάρα πολλές οι ερωτήσεις και το ενδιαφέρον μεγάλο, οπότε θα ζητώ την κατανόησή σας. Οπότε ξεκινάω με τον κύριο Everett. Είναι στα αγγλικά. Θα το διαβάσω στα αγγλικά, θα κάνω και μετά τη μετάφραση για όλους. Do you think the ultimate exploration of the universe will rely on in-person humans or on mechanical devices managed by artificial intelligence? My take is that it just be the latter, because machines can be evolved to cope with the challenges of traveling the universe, and human evolution wouldn't be up to it. Η ερώτησή του είναι αν πιστεύετε ότι... Συγγνώμη, κόλλησαστε. Η εξερεύνηση του σύμπαντος θα στηρίζεται στους ανθρώπους ή σε μηχανές οι οποίες θα διαχειρίζονται μέσω της τεχνικής νοημοσύνης. Πιστεύει ότι θα είναι το δεύτερο, κατά την γνώμη του, γιατί η τεχνολογία αναπτύσσεται και οι μηχανές αναπτύσσονται πολύ πιο γρήγορα, οπότε θα μπορούν να διαχειριστούν αυτές τις προκλήσεις σε σύγκριση με την ανθρωπότητα. Οπότε, περιμένουμε την απάντησή σας. Να πω κάτι για τον Everett. Ο Everett ήταν παλιός μου συμφοιτητής, προμνημονεύτων ετών, δεκαετία του 1960, από τους πιο δραστήριους φυσικά φοιτητές και εν ενεργεία τότε, αλλά και όχι μόνο από τότε, αλλά και έκτοτε δραστηριοποιείται σε μουσεία και τέτοιου είδους δραστηριότητες. Ο Everett έχει επισκεφτεί την Καλαμπάκα πριν από μερικά χρόνια, όταν είχα πάλι και εγώ επισκεφτεί την Καλαμπάκα σε ένα συνέδριο που είχε διοργανωθεί, και με την ευκαιρία που με επισκεπτόταν τότε, μπορέσαμε να τον φέρουμε στην περιοχή Καλαμπάκας και Τρικάλων. Την απάντηση, ναι, η απάντηση είναι, συμφωνώ και εγώ με τον Everett, ότι στην ουσία το μέλλον είναι στις μηχανές, αλλά ακόμη και σήμερα το να πάει ο άνθρωπος να εξερευνήσει ακόμη και το πλησιέστερο σε εμάς κόσμο, την σελήνη, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κοστίζει πολύ περισσότερο. Οι μηχανές μπορούν να κάνουν την ίδια δουλειά, ίσως και καλύτερη θα μπορούσε να πει κανείς, καλύτερη δουλειά επισκεπτόμενοι διάφορα αντικείμενα, όχι μόνο του ηλιακού μας συστήματος. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δύο ανθρώπινα κατασκευάσματα, ο Voyager 1 και ο Voyager 2, έχουν ξεφύγει από την επίδραση του ήλιου μας, βρίσκονται στο μεσοαστρικό διάστημα. Μάλιστα πρόσφατα, χθες αν την απατώμε, χθες προχθές, έκαναν και νέες ανακαλύψεις, συνεχίζουν δηλαδή να κάνουν ανακαλύψεις τη δεκαετία του 70 που εκτοξεύτηκαν και μέχρι σήμερα μας έχουν στείλει τεράστιας έκτασης πληροφορίες. Οπότε και το μέλλον πιστεύω ότι εκεί θα βασιστεί δηλαδή σε ανθρώπινα δημιουργήματα, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης να μπορέσει να εκτοξεύσουμε το πρεσβευτές μας. Γεια σου, Everett.
Μία ερώτηση. Ακόμη στις αποστάσεις των γαλαξιών από εμάς υπολογίζεται και η διαστολή του σύμπαντος? Εξαρτάται για ποιες γαλαξίες. Οι γαλαξίες που αποτελούν το δικό μας, τη δική μας τοπική ομάδα γαλαξιών, όχι. Η απάντηση είναι όχι. Η τοπική μας ομάδα επηρεάζεται από τις βαρυτικές υπάρξεις των γαλαξιών της τοπικής μας ομάδας. Σαν σύνολο φυσικά συμπεριλαμβάνεται και αυτή η κίνηση, η δική μας κίνηση, η παγκόσμιας κατά κάποιο τρόπο διαστολής του σύμπαντος, αλλά σε τοπικό επίπεδο οι 50 αυτοί γαλαξίες της τοπικής μας ομάδας δεν επηρεάζονται. Να υποθέσουμε ότι 1-3 γαλαξιών υπάρχουν στο ορατό παρατηρήσιμο από εμάς σύμπαν. Ναι, αυτά είναι φυσικά σε εισαγωγικά υπολογισμοί. Παλιότερα είχαμε τους υπολογισμούς ότι στο σύμπαν υπάρχουν περίπου 100 δισεκατομμύρια γαλαξίες. Νεότερες έρευνες μας λένε ότι υπερβαίνουν το 1 τρισεκατομμύριο. Προημερών διάβαζα ότι οι υπολογισμοί αυτοί υπολογίζουν ότι ο αριθμός των γαλαξιών στο σύμπαν φτάνει και τα 10 τρισεκατομμύρια γαλαξίες. Τι ακριβώς μπορεί κανείς να πει είναι ότι συνεχώς έχουμε νέους υπολογισμούς. Κύριε Σιμόπουλε, επειδή έχω κάνει την ερώτηση, αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής. Προφανώς το νούμερο που μετράμε κάθε φορά εξαρτάται από την ακρίβεια των οργάνων που χρησιμοποιούμε, έτσι, των τηλεσκοπίων μας. Συνεχώς λοιπόν αυτό αυξάνεται. Με συνέπεια, τουλάχιστον να δίνει σε μένα την εντύπωση ότι το σύμπαν είναι άπειρο. Κοιτάξτε, μιλάμε για το παρατηρήσιμο σύμπαν. Γι' αυτό και ρώτησα για το παρατηρήσιμο, αν είναι το παρατηρήσιμο το νούμερο που μας δίνεται. Ναι, όλα αυτά φυσικά είναι καθημερινά, θα μπορούσε κανείς να πει ότι έχουμε καινούργια αποτελέσματα. Σημείωσε στην αρχή ο κύριος Ηλιόπουλος για τις ανακοινώσεις που έγιναν πρόσφατα από τις παρατηρήσεις του Γκάια, της Γαίας, μιας διαστημοσυσκευής η οποία μελέτησε τη γειτονιά μας στην ουσία με μεγαλύτερη ακρίβεια. Όλα αυτά αναγκαστικά εκ των πραγμάτων βασίζονται σε νέες τεχνολογίες. Καλύτερη τεχνολογία, καλύτερα τα αποτελέσματα. Ωραία. Προχωράω στην επόμενη. Ένα άρθρο του περιοδικού Frontiers in Physics αναφέρεται στις ομοιότητες μεταξύ του δικτύου των νευρώνων στον ανθρώπινο εγκέφαλο και το δίκτυο γαλαξιών στο σύμπαν. Ποια είναι η γνώμη σας? Ναι, υπάρχουν τέτοιου είδους ομοιότητες. Αλλά στο σύμπαν, αν κοιτάξετε το σύμπαν, θα δείτε πολλές ομοιότητες. Ακόμη και ένα κουνουπίδι έχει τη μορφή, παρόμοιες μορφές. Δεν θα έλεγα ότι έχουμε, ή επίσης έχει αναφερθεί στο παρελθόν ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος αποτελείται από 100 δισεκατομμύρια νευρώνες, αντίστοιχες δηλαδή με τα 100 δισεκατομμύρια άστρα. Δεν θα έλεγα ότι έχουμε κάποια αντιστοιχεία. Μοιάζουν πολλά πράγματα, αλλά αυτό είναι. Μοιάζουν. Τίποτε παραπάνω. Ωραία. Αν καταναλωθεί το υδρογόνο του σύμπαντος, σταματάει η γέννηση άστρων? Σαφώς. Έχουμε όμως φυσικά πολύ φαΐ ακόμη για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Μην ξεχνάτε ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, περίπου το 74-73% των συστατικών του σύμπαντος, των υλικών, αν θέλετε, των χημικών στοιχείων του σύμπαντος, είναι υδρογόνο. 73,8-73,9%. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε ακόμη πολύ ψωμί για να
καλύψουμε το σύμπαν. Εάν πράγματι οι παρατηρήσεις που έχουμε τώρα, τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον, μας λένε ότι το σύμπαν θα διαστέλλεται επιταχυνόμενο όλο και πιο πολύ, αυτό σημαίνει ότι κάποια στιγμή στο μέλλον δεν θα μπορούμε να δούμε παρά μόνο τους γαλαξίες της τοπικής μας ομάδας. Αλλά και αυτοί οι γαλαξίες της τοπικής μας ομάδας, λόγω των διαφόρων συγκρούσεων που συμβαίνουν, που θα συμβούν στο μέλλον, για παράδειγμα σε 3,5-4 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα, θα έχουμε τη σύγκρουση του δικού μας γαλαξία με τον γαλαξία της Ανδρομέδας, και φυσικά σιγά σιγά οι τρεις αυτοί μεγάλοι γαλαξίες της τοπικής μας ομάδας κυριολεκτικά καταβροχθίζουν τους μικρότερους. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, σιγά σιγά ακόμη και στην τοπική μας ομάδα θα έχουμε έναν και μοναδικό γαλαξία που θα περιλαμβάνει όλους τους σημερινούς 50 περίπου γαλαξίες που αποτελούν την τοπική μας ομάδα. Και όλοι οι άλλοι γαλαξίες, λόγω της επιταχυνόμενης αυτής διαστολής του σύμπαντος, δεν θα είναι ορατοί από τα δικά μας όργανα. Έτσι λοιπόν στο μέλλον οι μελλοντικοί αστρονόμοι και αστροφυσικοί θα παρατηρούν μόνο τα υλικά που περιλαμβάνονται σε έναν και μοναδικό γαλαξία. Δηλαδή το σύμπαν του μέλλοντος για τους μελλοντικούς ανθρώπους είναι απλώς ένας γαλαξίας, μέσα στον οποίο φυσικά θα βρίσκεται και οποιοσδήποτε από τους πλανήτες αυτούς οι οποίοι θα περιλαμβάνουν νοήμωνα όντα της εποχής εκείνης. Φυσικά αυτό θα συμβεί σε δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα. Ωραία. Ποιο χώρο καταλαμβάνει το σύμπαν όταν διαστέλλεται, μας ρωτάει κάποιος άλλος φίλος μας. Και βλέπω ότι ο κύριος Αλεξόπουλος έχει κάνει ένα σχόλιο από αυτό, ότι λέει κανένα χώρο δεν καταλαμβάνει. Ο χώρος ή καλύτερα ο χωροχρόνος διαστέλλεται. Ακριβώς. Δεν υπάρχει δηλαδή κάτι μέσα στο οποίο μπαίνει το δικό μας σύμπαν. Ο χώρος και ο χρόνος δημιουργείται καθώς περνάει, καθώς το σύμπαν διαστέλλεται. Δημιουργείται συγχρόνως και ο χωρόχρονος. Ωραία. Επίσης ένας φίλος μας νομίζω ότι έχει κάνει ένα σχόλιο από αυτό, ότι λέει διαστέλλεται με βάση τη σταθερά του Χάμπλ, νομίζω. Ναι, εντάξει, αλλά δεν υπάρχει χώρος μέσα στον οποίο μπαίνει το δικό μας σύμπαν. Δημιουργείται ο χώρος με την διαστολή. Ωραία. Συνεχίζουμε. Μελλοντικά μπορεί να χάσουμε την οπτική επαφή με όλους τους υπόλοιπους γαλαξίες? Ναι, η απάντηση είναι ναι, φυσικά. Ωραία. Όταν λέμε μελλοντικά, μιλάμε σε δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα, έτσι. Μάλιστα. Μπορεί το τέλος του σύμπαντος να είναι η πλήρης διάλυσή του? Σαφώς. Αν συνεχιστεί η επιτάχυνση, η επιταχυνόμενη διαστολή που βλέπουμε σήμερα, αυτό που θα συμβεί είναι σιγά σιγά όλα τα υλικά που βλέπουμε, όλα τα άστρα, όλοι οι γαλαξίες θα χωρίσουν στο εσωτερικό μαύρων τρυπών. Θα έχουμε φτάσει δηλαδή σε μία περίοδο που θα μπορούσε κανείς να την αποκαλέσει περίοδο των μαύρων τρυπών. Αυτές οι μαύρες τρύπες όμως θα παραμείνουν, δεν θα φυλακίσουν κατά κάποιον τρόπο όλα τα υλικά που υπάρχουν στο σύμπαν, αλλά σιγά σιγά σε έναν τεράστιο αριθμό ετών θα εξαχνιστούν κατά κάποιον τρόπο με την επωνομαζόμενη ακτινοβολία Χόκκιν, και η οποία ακτινοβολία σιγά σιγά σε ένα τεράστιο αριθμό ετών θα κατά κάποιον τρόπο θα εκτοξεύει από το εσωτερικό τους σωματίδια, τα οποία όμως δεν θα είναι δεν θα έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν οτιδήποτε, και έτσι σιγά σιγά το σύμπαν θα διαστέλλεται, θα μεγαλώνει, στην ουσία θα τείνει να φτάσει στο απόλυτο μηδέν. Ποτέ δεν πρόκειται να φτάσει σε αυτό το απόλυτο μηδέν, αλλά τείνει να φτάσει σε αυτό το απόλυτο μηδέν, αυτό που λέμε δηλαδή εντροπία. Το δεύτερο
θερμοδυναμικό αξίωμα. Θα φτάσουμε δηλαδή σε ένα σημείο όπου ενώ θα διαστέλλεται το σύμπαν, δεν θα μπορεί να υπάρξει τίποτα. Τόσο φυσικά και αν συμβεί κάτι το οποίο δεν μπορούμε να φανταστούμε. Ελένη, συγγνώμη λίγο που διακόπτω. Θα ήθελα να δώσουμε λίγο να ανοίξουμε το μικρόφωνο του κυρίου Γιώζια ή να το ανοίξει εκείνος, γιατί ενημερώθηκα ότι ίσως θέλει να κάνει μία ερώτηση. Είμαστε εντάξει? Τώρα ναι. Σας ακούμε. Γεια σου Άρη. Καλησπέρα Διονύση. Μία ερώτηση την οποία την έχουμε κάνει πολλές φορές βέβαια, έχει απαντηθεί άλλες τόσες. Απλά είναι σαν ένα θέμα. Μας λένε όλες οι μετρήσεις, όλες οι αποδείξεις ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε, γεννήθηκε πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια και μαζί γεννήθηκε ο χώρος και ο χρόνος. Κάποια στιγμή το σύμπαν αυτό με τη διαστολή και με τη δημιουργία τεράστιων μαύρων τρυπών θα καταλήξει να είναι από μόνο του μια τεράστια μαύρη τρύπα. Υπάρχει κάποια θεωρητική εκτίμηση για το πότε θα γίνει αυτό? Είναι πάρα πολύ μακριά βέβαια, έτσι. Αλλά είναι θεωρητικά τουλάχιστον αποδεδειγμένο ότι θα γίνει αυτό το πράγμα? Αποδεδειγμένο. Θεωρητικά. Προφήτες δεν πρόκειται να γίνουμε. Εκτός αυτού δεν θα είναι μαύρες τρύπες. Γιατί αυτές οι μαύρες τρύπες, όπως είπα προηγουμένως, θα εξατμιστούν, θα εξαϊλωθούν, όπως με την εκπομπή της ακτινοβολίας Χόκκιν. Με αυτόν τον τρόπο ο αριθμός αυτός των ετών, αν θέλεις να το βάλουμε, είναι η μονάδα ακολουθούμενη από 1500 περίπου μηδενικά. Σε τόσα χρόνια θα συμβεί αυτό το πράγμα. Μονάδα ακολουθούμενη από 1500 μηδενικά. Μπορεί να είναι 1600. Να είναι 2000. Λοιπόν. Έτσι. Αλλά μιλάμε για τεράστιους αριθμούς. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε. Εγώ συνεχίζω. Ποιο θα είναι το τέλος του σύμπαντος? Okay. Υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, το οποίο εκδόθηκε πρόσφατα πριν από μερικούς μήνες στις Ηνωμένες Πολιτείες από μια πολύ ενδιαφέρουσα συνάδελφο, νεαρή συνάδελφο, και το οποίο φυσικά θα μεταφραστεί από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Δεν είναι διαφήμιση, απλώς πληροφοριακά το λέω. Σε μερικούς μήνες, την Άνοιξη υποθέτω. Σε αυτό το βιβλίο περιλαμβάνει το τέλος των πάντων. Έτσι είναι και ο τίτλος περίπου. Το τέλος των πάντων. Το τέλος του παντός. Και υπάρχουν όλες οι εκτιμήσεις, όλες οι θεωρητικές εκτιμήσεις που είχαμε μέχρι σήμερα για το τρόπο με τον οποίο θα τελειώσουν τα πάντα, θα τελειώσει το σύμπαν. Ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, γιατί έχουν γραφτεί βιβλία για την γέννηση του σύμπαντος, διάφορες θεωρητικές εκτιμήσεις που έχουμε, αλλά και επίσης έχουμε και θεωρητικές εκτιμήσεις για το τέλος του σύμπαντος. Η δική μου εκτίμηση, και φυσικά δεν πρόκειται κανείς να υποστηρίξει κάτι διαφορετικό, γιατί απλούστατα κανείς δεν μπορεί να αποδείξει την λόγο του αληθές. Η δική μου εκτίμηση είναι αυτή που περιέγραψα προηγουμένως, ότι η διαστολή θα συνεχιστεί και θα φτάσουμε σε ένα σύμπαν το οποίο δεν θα έχει καμία ενέργεια, κανένου είδους δυνατότητα να ξαναγεννηθεί. Υπάρχουν όμως και διαφορετικές εκτιμήσεις. Ας σας πω και μια ιστορία που έγινε πριν από μερικά χρόνια. Ο Μακαρίδης, ο Γιάννης ο Καλαμίτσης, που ήταν και χιουμορίστας και στην κανονική του ζωή, όχι μόνο στη συγγραφική του, και ένα ραδιοφωνικό πρόγραμμα. Ξεκινούσε άγρια μεσάνυχτα, νομίζω, στις 6 το πρωί και συνέχιζε για 1-2 ώρες. Όταν γινόταν ο θόρυβος, τέλος πάντων, για τον τρόπο με τον οποίο θα πέθαινε η γη μας, έτσι αν θυμάστε, με τον τόρο που είχε γίνει για τους Μάγια τότε,
2012 πότε ήταν, θυμάμαι ακριβώς, με είχε πάρει τηλέφωνο πρωί-πρωί και μου λέει, τι λες για όλα αυτά? Του λέω, όλα αυτά είναι φρουρού και αρώματα, δεν πρόκειται να πεθάνει η γη μας το Δεκέμβρη του 2012 που έλεγε τότε ορισμένοι φάνταστοι συνάνθρωποι μας. Μου λέει, καλά, εντάξει, να πιστέψω αυτά που μου λες, αλλά αν μου λέει, αν πεθάνει το σύμπαν, πού θα σε βρω εσένα για να σου ζητήσω το λόγο? Έτσι λοιπόν και με την περίπτωση του θανάτου του σύμπαντος, λέω εγώ ότι θα γίνει σε έναν αριθμό της μονάδας ακολουθούμενη από 1500 μηδενικά. Άντε τώρα να με βρείτε τότε, θα μου ζητήσετε το λόγο ότι δεν ήταν 1500 αλλά ήταν 1600. Ωραία. Επ' αυτού έχει κάνει ένα σχόλιο πάλι ο κύριος Αλεξόπουλος. Το διαβάζω αν θέλει και ο ίδιος να προσθέσει κάτι. Μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο του. Στο τέλος του σύμπαντος θα έχουμε μόνο ακτινοβολία από τις μαύρες τρύπες, χαμηλότερη και από την ακτινοβολία υποβάθρου, δηλαδή πάρα πολύ κρύο και παντού σκοτάδι, σύμφωνα με την επικρατούσα θεωρία βέβαια. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Συνεχίζουμε. Αν μπορείτε να μου λύσετε μία απορία, λέει εδώ ένας φίλος μας, πώς ήξεραν τη σήμα θα είχε ένα βαρυτικό κύμα και γιατί οι διαταραχές που ανίχνευσαν ήταν βαρυτικά κύματα και όχι κάποια άλλη διαταραχή παρόλο της ταυτόχρονης μέτρησης και από το να πούμε το εξής, ότι γι' αυτό τα δύο εργαστήρια βρίσκονται σε απόσταση 3.000 χιλιόμετρων, έτσι ώστε αυτό που θα καταγράφεται να μην βασίζεται ούτε σε σεισμικά κύματα, ούτε σε οτιδήποτε άλλο θα συνέβαινε στην περιοχή του ενός από τα δύο εργαστήρια. Έτσι λοιπόν οι υπολογισμοί είχαν γίνει θεωρητικά από τον ίδιο τον Αϊνστάιν, δηλαδή οι θεωρητικές του εκτιμήσεις ήταν οι ίδιες, οι δικές του, και απλώς καταγράφηκαν αυτά που είχε υπολογίσει αυτός. Ξέρετε, όταν μιλάμε για βαρυτικά κύματα, είναι απειροελάχιστη η επίδραση που μετριέται. Εάν θυμάμαι καλά, ήταν 0,009 της διαμέτρου ενός πρωτονίου σε μία ακτίνα λέιζερ, η οποία αν υπολογιστεί ότι αντικατρεπτίζονταν σε μικρά κάτωπτρα σε απόσταση η οποία δεν ήταν απλώς τα 4 χιλιόμετρα των δύο περίγων που αποτελούν την καθένα από αυτά τα εργαστήρια, αλλά κυριολεκτικά εκατοντάδες χιλιόμετρα λόγω της επιστροφής από τα κάτωπτρα. Μια τέτοια παραμόρφωση είναι τρομακτικά μικρή και όμως κατορθώθηκε να καταγραφεί. Δεν θα υπάρχουν δηλαδή άστρα και πλανήτες, αέρια κτλ? Τίποτα από όλα αυτά. Τι θα γίνει αν ένα αντικείμενο μεγαλύτερο από μία μαύρη τρύπα μπει μέσα σε μία? Οι συγκρούσεις που γίνονται είναι από διαφορετικά μεγέθη. Στην περίπτωση της πρώτης καταγραφής ήταν, όπως είπαμε, 36 ηλιακές μάζες και 29 ηλιακές μάζες. Μία από τις τελευταίες καταγραφές που έγινε πέρσι τον Απρίλιο, αν θυμάμαι καλά, τον περασμένο Απρίλιο δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, η καταγραφή ήταν με μεγαλύτερες μάζες. Νομίζω η μία μαύρη τρύπα είχε μέγεθος περίπου 80 ηλιακές μάζες και η άλλη 65, κάπου εκεί. Είναι αυτού του είδους μαύρες τρύπες ενδιάμεσου μεγέθους, οι μικρομεσαίες μαύρες τρύπες, που δεν είχαν καταγραφεί πολλές από αυτές στο παρελθόν. Τώρα έχουμε όλες τα διαφορετικά είδη. Έχουμε τις κανονικές αστρικού μεγέθους μέχρι 50-60 περίπου ηλιακές μάζες.
έχουμε πάνω από 80 ηλιακές μάζες. Πριν από μερικά χρόνια καταγράφηκε μία μαύρη τρύπα με 20.000 φορές τη μάζα που έχει ο ήλιος μας. Και φυσικά όταν μιλάμε για τις γιγάντιες μαύρες τρύπες στους πυρήνες των γαλαξιών, στη δική μας περίπτωση μέχρι πρόσφατα νομίζαμε ότι η μαύρη τρύπα που υπάρχει στο κέντρο του γαλαξία μας είναι περίπου της τάξης των 4 εκατομμυρίων ηλιακών μασών. Τώρα τελευταία από ό,τι μαθαίνω έχει υπολογιστεί ότι είναι περίπου 2,6 εκατομμύρια ηλιακές μάζες και φυσικά τη γιγάντια μαύρη τρύπα που έχει καταγραφεί και η εικόνα της στον γαλαξία 1087, στο γειτονικό μας γαλαξία, που μιλάμε για μία μαύρη τρύπα 6 δισεκατομμυρίων ηλιακών μασών. Μιλάμε δηλαδή για όλων των ειδών, όλα τα είδη μεγεθών. Ωραία. Μία μαύρη τρύπα φαίνεται σαν μαύρη τρύπα από όπου και αν τη βλέπεις, ή είναι σαν μαύρος κυκλικός δίσκος, δηλαδή ουράνιο σώμα 2 διαστάσεων? Όχι, όχι. Μιλάμε για σφαιρική μαύρη τρύπα. Είναι δύσκολο να την περιγράψει κανείς με λόγια, αλλά μιλάμε για μία μαύρη τρύπα η οποία από οπουδήποτε και αν την κοιτάξει κανείς είναι το ίδιο. Υπάρχει φυσικά αυτό που βλέπουμε, δεν βλέπουμε τη μαύρη τρύπα αυτή καθεαυτή, γιατί εξ ορισμού μια μαύρη τρύπα δεν μπορεί να παρατηρηθεί. Δεν φεύγει δηλαδή φως. Η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία δεν επιτρέπεται από την δύναμη της βαρύτητας της να εκτοξευτεί προς τα έξω, άρα δεν μπορούμε να δούμε τη μαύρη τρύπα. Το τι μπορούμε να δούμε είναι ένα όριο, τον ορίζοντα γεγονότων όπως ονομάζουμε, και αυτό τον ορίζοντα γεγονότων είναι που καταγράφηκε πριν από ένα χρόνο περίπου, καταγράφηκε από την ομάδα τέλος πάντων που κατέγραψε τη σκιά σε εισαγωγικά της μαύρης τρύπας του 1087. Ένα σχόλιο ακόμη. Αν ένα αντικείμενο είναι μεγαλύτερο από μαύρη τρύπα, θα είναι μια μεγαλύτερη μαύρη τρύπα. Οπότε, αναλόγως των μαζών του, θα πέφτει η μία στην άλλη. Θα έλκονται δηλαδή. Είναι σχόλιο επί της προηγούμενης ερώτησης. Συνεχίζουμε τις ερωτήσεις. Απλά να πω ότι πάρα πολλοί σας ευχαριστούν. Εστιάζω κυρίως στις ερωτήσεις, αλλά οι περισσότεροι σας ευχαριστούν πάρα πολύ. Σχολιάζουν ότι είναι εξαιρετική η παρουσίαση. Τα λέτε πάντα απλά και κατανοητά. Σας ευχαριστούν πάρα πολύ. Να σας διακόψω εδώ. Βεβαίως. Τα πράγματα πράγματι είναι απλά και κατανοητά. Εμείς, οι περισσότεροι από εμάς, κάνουμε τα απλά πράγματα δύσκολα. Ενώ στην ουσία μιλάμε για απλά πράγματα. Η φύση άλλωστε γύρω μας είναι απλή και κατανοητή. Κατανοήσιμη αν θέλετε. Ωραία. Συνεχίζουν, μας χαιρετάνε πολύ από ό,τι βλέπω από την Κέρκυρα, από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Σας ευχαριστούν όλοι θερμά, σας δίνουν συγχαρητήρια. Και σε εμάς ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αλεξόπουλε, για το σχόλιο σας. Συνεχίζω με ερώτηση. Υπάρχει υπόθεση για τη θέση της Γης στην εξέλιξη του σύμπαντος? Δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Θα ξαναπείτε τι. Είναι έτσι διατυπωμένη. Υπάρχει υπόθεση για τη θέση της Γης στην εξέλιξη του σύμπαντος? Η εξέλιξη του ηλιακού μας συστήματος. Όπως γεννήθηκε το ηλιακό μας σύστημα πριν από 4,6 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια, γεννήθηκε και η Γη μας, συγκρούστηκε με ένα άλλο μεγάλο αντικείμενο, όπως έχει το μέγεθος του πλανήτη Άρη. Από τη σύγκρουση αυτή ενσωματώθηκε στο εσωτερικό αυτό το αντικείμενο, το εσωτερικό της Γης. Τα υλικά τα οποία εκτοξεύτηκαν δημιούργησαν σιγά σιγά
σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα τη σελήνη. Εξελίχθηκε έκτοτε φυσικά και η γη μας και η σελήνη. Σιγά σιγά η σελήνη άρχισε να απομακρύνεται, όπως συνεχίζει να απομακρύνεται ακόμη και τώρα. Θα εξελιχθεί στα επόμενα 5 με 6 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια. Ένα περίπου δισεκατομμύριο χρόνια από σήμερα, όταν ο ήλιος θα 15% περισσότερη ενέργεια από ό,τι εκπέμπει σήμερα, θα κάνει τη γη πραγματικά αβίωτη. Δεν θα μπορεί να υπάρξει ζωή στην επιφάνεια της γης μας. Θα πρέπει δηλαδή κατά κάποιον τρόπο οι μελλοντικοί μας απόγονοι να φύγουν πριν από το 1 δισεκατομμύριο χρόνια από σήμερα. Σε περίπου 5 με 6 δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα η γη μας κυριολεκτικά θα λιώσει. Η διαστολή του ήλιου μας θα κάνει τον ήλιο να μετατραπεί σε αυτό που ονομάζουμε στάδιο του κόκκινου γίγαντα. Σιγά σιγά δηλαδή θα καταπιεί ο διαστηλόμενος ήλιος, θα καταπιεί τον πλησιέστερο σε αυτόν πλανήτη, τον Ερμή, θα φτάσει μέχρι και τον πλανήτη Αφροδίτη, θα καταπιεί ίσως ακόμη και τη γη μας, θα την εξαερώσει κατά κάποιον τρόπο και με αυτόν τον τρόπο θα τελειώσει και η εξελικτική πορεία της γης. Φυσικά στην περίπτωση του ήλιου αυτός θα συρρυκνωθεί και πάλι, αλλά δεν θα υπάρχουν οι πρώτοι 3, ίσως και 4 πλανήτες, μέχρι και τον Άρη δηλαδή. Ίσως ο Άρης να είναι ο πλησιέστερος μετά την συρρύκνωση στον ήλιο. Θα έχουν γίνει πολλές ανακατατάξεις στην τροχιακή υπόσταση των υπόλοιπων πλανητών, αλλά γεγονός είναι ένα, ότι σε περίπου 7 δισεκατομμύρια χρόνια από σήμερα, όταν η ηλικία δηλαδή του ηλιακού μας συστήματος του ήλιου θα έχει φτάσει τα 12 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια, τότε τα πράγματα θα αρχίσουν να λιγοστεύουν για οτιδήποτε υπήρχε στο ηλιακό μας σύστημα. Ο ήλιος θα αρχίσει να κάνει την ενέργειά του. Κάποια στιγμή σιγά σιγά θα μετατραπεί σε αυτό που ονομάζουμε σήμερα πλανητικό νεφέλωμα, θα εκτοξεύσει τα εξωτερικά του στρώματα στο διάστημα και θα παραμείνει αυτό που ονομάζουμε λευκός νάνος, ο πυρήνας του δηλαδή θα απομείνει, και ο οποίος πυρήνας θα διαρκέσει μερικά ίσως εκατομμύρια χρόνια, ίσως και μερικές εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, και σιγά σιγά ακόμη και αυτός ο λευκός νάνος θα μετατραπεί σε αυτό που ονομάζουμε μαύρος νάνος, ένα κρυσταλλικό δηλαδή αντικείμενο το οποίο δεν θα μπορεί να εκπέμψει κανενός είδους ενέργεια. Θα έχουμε φτάσει δηλαδή στο θάνατο του ήλιου μας, έστω και αν υπάρχουν ορισμένοι από τους πλανήτες να περιτριγυρίζουν το νεκρό πλέον άστρο μας. Μπορείτε να μας πείτε τη γνώμη σας για το παράδοξο του Φέρμι? Το παράδοξο του Φέρμι είναι εάν πράγματι υπήρχαν εξωγήινοι πολιτισμοί, εξωγήινοι αν θέλετε όντα, εξωγήινα όντα, λογικά όντα, επειδή η ηλικία του σύμπαντος είναι σχεδόν 14 δισεκατομμύρια χρόνια, η ηλικία του δικού μας ηλιακού μας συστήματος είναι 4,5 περίπου δισεκατομμύρια χρόνια. Άρα αν γεννήθηκαν εξωγήινοι πολιτισμοί νωρίτερα από τον δικό μας, τότε σύμφωνα με το ερώτημα που έκανε ο Ενρίκο Φέρμι σε μια συζήτηση που είχαν με άλλους συναδέλφους του τέλη δεκαετίας του 40 νομίζω, αρχές δεκαετίας του 50, το ερώτημά του ήταν εάν υπάρχουν εξωγήινοι, που στο καλό είναι, θα έπρεπε να είχαν κυριολεκτικά καταλάβει ολόκληρο τον γαλαξία μας. Οπότε το ερώτημα είναι
πού βρίσκονται αυτοί οι εξωγήινοι, εάν πράγματι υπήρχαν. Η απάντηση είναι δύσκολη. Εκείνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι ακόμη και με μια τέτοια τρομακτική ανάπτυξη της τεχνολογίας, εάν κοιτάξει κανείς το σύμπαν, θα δει ότι είναι πραγματικά τεραστίων διαστάσεων, άρα και οι αποστάσεις που μας χωρίζουν πολύ μεγάλες. Υπήρχαν κάποιοι υπολογισμοί που είχαν γίνει τη δεκαετία του 70, αρχές δεκαετίας του 70, που μας έλεγαν τα εξής. Εάν στον γαλαξία μας και μόνο υπήρχαν αυτή τη στιγμή που μιλάμε 1 εκατομμύριο τεχνολογικά ανεπτυγμένοι πολιτισμοί, με τεχνολογία, αν θέλετε, και γνώσεις πολύ περισσότερες και πολύ μεγαλύτερες από τις δικές μας. Εάν λοιπόν είχαμε 1 εκατομμύριο τέτοιους εξωγήινους πολιτισμούς, αυτοί θα πρέπει να ήταν διασκορπισμένοι στον γαλαξία μας σε μία απόσταση μεταξύ τους περίπου των 2.000 ετών φωτός. Δηλαδή η απόσταση ανάμεσα σε 2 διαστημικούς πολιτισμούς θα ήταν περίπου 2.000 έτη φωτός. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εάν εμείς με κάποιον τρόπο εντοπίζαμε ότι υπάρχει ένας εξωγήινος πολιτισμός πλησιέστερος σε εμάς σε απόσταση 2.000 ετών φωτός και στέλναμε ένα μήνυμα με την ταχύτητα του φωτός, δηλαδή 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Τους λέγαμε για χαρά, παιδιά, τι κάνετε, πώς πάει η οικογένεια κλπ. Αυτό το μήνυμα θα χρειάζονταν 2.000 χρόνια για να πάει από εμάς μέχρι εκεί. Ακόμη και αν συνελαμβάνεται αυτό το μήνυμα, το αποκρυπτογραφούσαν με κάποιο τρόπο και θέλανε να μας στείλουν τη δική τους απάντηση, να μας πούν και αυτοί το για χαρά, και στέλνανε αυτό το μήνυμα πίσω στη γη. Θα χρειάζονταν άλλα 2.000 χρόνια για να φτάσει το δικό τους μήνυμα σε εμάς. Οι αποστάσεις δηλαδή, για να τα λέμε πιο απλά και πιο γρήγορα, οι αποστάσεις είναι τεράστιες. Με οποιοδήποτε τρόπο και αν μπορούσε κανείς να πει ότι υπάρχουν τεχνολογικά ανεπτυγμένοι πολιτισμοί, εν τούτης δεν είναι δυνατόν η επικοινωνία αυτή να γίνει ανάμεσα σε αυτούς. Βρισκόμαστε δηλαδή σαν σε καραντίνα, κυριολεκτικά. Δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Ακόμη και με τα κινητά, με τρόπους δηλαδή τέτοιου είδους επικοινωνίας, πάλι ήταν σχεδόν αδύνατη η επικοινωνία με γειτονικούς εξωγήινους πολιτισμούς. Θα μου πει κάποιος, ναι, τα βασίζεις όλα αυτά στην τεχνολογία ή τέλος πάντων στην επιστήμη που γνωρίζουμε. Τι θα γινόταν αν υπήρχε δυνατότητα να έχουν βρει αυτοί οι εξωγήινοι πολιτισμοί τρόπους επικοινωνίας πολύ πιο γρήγορους ή μετακίνησή τους πολύ πιο γρήγορη. Οπότε ερχόμαστε στο ερώτημα του Ενρίκο Φέρμι. Εάν υπάρχουν τόσοι εξωγήινοι πολιτισμοί και έχουν την δυνατότητα να επικοινωνήσουν με καινούρια είδη τέλος πάντων επιστήμης ή τεχνολογίας, που στο καλό βρίσκονται. Και η απάντηση είναι δυστυχώς ή είναι πάρα πολύ μικρή η πιθανότητα εξελικτικής πορείας όντων με δυνατότητα νοημοσύνης, ή οι αποστάσεις που μας χωρίζουν είναι πραγματικά τεραστίων διαστάσεων. Δεν έχω απάντηση εκτός του γεγονότος ότι βρισκόμαστε πραγματικά σε καραντίνα. Πιστεύετε ότι υπάρχει νοήμων ζωή στο σύμπαν ή ό,τι άλλο που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ζωή? Εκεί μπορώ να δώσω μια εκτίμηση δική μου. Μιλάμε
όπως σας είπα προηγουμένως, για 1 τρισεκατομμύριο γαλαξίες σε ένα σύμπαν, που ίσως να φτάνουν και τα 10 τρισεκατομμύρια γαλαξίες. Μιλάμε για κάθε γαλαξία να έχει 100-200 περίπου δισεκατομμύρια αστρικά συστήματα. Μιλάμε δηλαδή για ένα σύμπαν τεραστίων διαστάσεων. Φυσικά η δημιουργία ζωής δεν είναι κάτι το εύκολο, αλλά επίσης δεν είναι και κάτι το δύσκολο. Έχουμε εντοπίσει, για παράδειγμα, ακόμη και στο ευρύ διάστημα, όχι μόνο πάνω σε πλανήτες όπως είναι ο δικός μας, αλλά και στο ευρύ διάστημα έχουμε εντοπίσει υλικά τα οποία βασίζουν ή μπορούν να δημιουργήσουν κάποιο είδους ζωής. Άρα η δημιουργία ζωής, κατά τη δική μου γνώμη, είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά, σε εισαγωγικά, αρκετά εύκολο. Η εξελικτική πορεία όμως, η οποία θα πρέπει να ακολουθηθεί για να δημιουργηθεί από ένα μονοκύτταρο οργανισμό, να δημιουργηθεί εξωγήινη νοημοσύνη, είναι μια διαδικασία ιδιαίτερα δύσκολη. Αν πάρουμε για παράδειγμα την εξελικτική πορεία της ζωής εδώ πάνω στη Γη, θα δούμε το εξής. Θα δούμε την δημιουργία των πρώτων μονοκύτταρων οργανισμών, συμβαίνει περίπου πριν από 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Για δισεκατομμύρια κυριολεκτικά χρόνια αυτή η εξελικτική πορεία ήταν πάρα πολύ αργή. Μέχρι ότου φτάσαμε πριν από 600-700 περίπου εκατομμύρια χρόνια, δηλαδή χτες κυριολεκτικά σε σύγκριση με την ύπαρξη της γης μας, φτάσαμε στους πολυκύτταρους οργανισμούς σε μια κυριολεκτικά έκρηξη διαφορετικών ειδών ζωής, την Κάμπρια έκρηξη, πριν από 550 περίπου εκατομμύρια χρόνια. Και από εκεί και έπειτα η εξέλιξη ήταν πολύ πιο ραγδαία. Αλλά συγχρόνως είχαμε και μεγάλους αφανισμούς. Κάθε 25 περίπου εκατομμύρια χρόνια είχαμε και από έναν μεγάλο αφανισμό και κάθε περίπου 100 εκατομμύρια χρόνια είχαμε έναν ακόμη πιο μεγάλο αφανισμό. Όπως έγινε για παράδειγμα πριν από 65 εκατομμύρια χρόνια με την σύγκρουση ενός αστεροειδούς που κατέστρεψε το 70% όλων των ειδών ζωής που υπήρχαν στον πλανήτη μας, μεταξύ των οποίων και φυσικά όλους τους δεινόσαυρους και όλα τα ζώα τα οποία ήταν μεγαλύτερα από 25 περίπου κιλά. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι η εξελικτική πορεία της ζωής δεν είναι κάτι το δεδομένο ή κάτι το οποίο σίγουρα θα μετατραπεί και θα φτάσουμε στην ύπαρξη νοημόνων όντων δηλαδή με νοημοσύνη. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η εξέλιξη. Αλλά συγχρόνως, όταν έχεις ένα σύμπαν με 1 τρισεκατομμύριο γαλαξίες, με τρισεκατομμυρίων πλανητών, μόνο στη Γη δημιουργήθηκαν εκείνα τα συστατικά και εκείνη η διαδικασία που οδήγησε στην περιορισμένη έστω νοημοσύνη που έχει σήμερα το ανθρώπινο είδος. Ξεχνάτε ότι και εμείς δεν είμαστε παρά μία από τις αλυσίδες της εξελικτικής πορείας. Θα εξελιχθούμε κι εμείς. Στα επόμενα δεν ξέρω εγώ πόσα χρόνια. Γεγονός είναι ότι η εξέλιξη συνεχίζεται. Οπότε με ένα τέτοιο είδους παρατήρηση που έχουμε, δηλαδή ενός είδους νοημοσύνης της δικής μας, δεν μπορεί να βγάλει κανείς πολλά συμπεράσματα. Δεν μπορώ όμως να θεωρήσω, όπως έλεγαν και οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, παράδειγμα ο Μητρόδωρος ο Χίος, έλεγε ότι σε ένα χωράφι που σπέρνεται με στάρι, δεν είναι δυνατόν να πιάσει μόνο ένα σπόρος. Έτσι λοιπόν και στο σύμπαν, σε ένα σύμπαν που τελείται από τρισεκατομμύριων πλανήτες, μόνο σε έναν πλανήτη δημιουργήθηκε. Ήταν τελείως ανθρωποκεντρικό
αν πιστεύαμε κάτι τέτοιο. Φυσικά, οι αποστάσεις, όπως είπαμε προηγουμένως, είναι τεραστίων διαστάσεων. Αυτά. Μία ερώτηση από έναν πολύ μικρό μας φίλο. Τι συμβαίνει στο εσωτερικό μιας μαύρης τρύπας? Θα είχα πάρει το βραβείο Νόμπελ φυσικής αν ήξερα. Κανείς δεν γνωρίζει, γιατί καμία πληροφορία δεν βγαίνει από τη μαύρη τρύπα. Αλλά η ερώτηση είναι πάρα πολύ σωστή και πολύ ωραία. Ωραία. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι η ακτινοβολία Hawking που αναφέρατε? Η ακτινοβολία Hawking είναι σωματίδια τα οποία κατορθώνουν με κάποιον τρόπο να ξεφεύγουν από τη δύναμη της βαρύτητας της μαύρης τρύπας. Δεν ξέρουμε στην ουσία αν περιλαμβάνεται κάποιο είδους πληροφορία. Υπολογίζουμε ότι πρέπει να περιλαμβάνεται πληροφορία. Ίσως η πληροφορία να παραμένει στα όρια της μαύρης τρύπας, στον ορίζοντα γεγονότων ή κάτω από τον ορίζοντα γεγονότων. Αυτού του είδους λοιπόν η εξάτμιση μιας μαύρης τρύπας μπορεί να εξελιχθεί το σύμπαν όπως το περιέγραψα προηγουμένως. Αν επιτρέπετε, το διαστελόμενο σύμπαν ψύχεται? Ναι, και βέβαια. Μην ξεχνάτε ότι στην αρχή, όταν ξεκίνησε το σύμπαν, οι θερμοκρασίες ήταν τεράστιων διαστάσεων. Φτάναν, για παράδειγμα, κάποια στιγμή τους 10 στην 28 βαθμούς Κελσίου. Σιγά σιγά δηλαδή με τη διαστολή αυτή η θερμοκρασία χαμήλωνε και έχει φτάσει τώρα να έχουμε μια θερμοκρασία, μέση θερμοκρασία στο σύμπαν, η οποία είναι περίπου 2,7 βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0. Συγγνώμη λίγο, Ελένη, να διακόψω πάλι. Μήπως τώρα ο κύριος Powers μπορεί να μιλήσει? Μήπως έχει φτιαχτεί το θέμα με το μικρόφωνο? Mr. Powers? Όχι, δεν μπορούμε να τον ακούσουμε και πάλι. Συνεχίζουμε, συγγνώμη. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μιλαθιανάκη. Βλέπω εδώ, μοιράστηκε μαζί μας το σύνδεσμο του βιβλίου που αναφέρατε. Πάω σε επόμενη ερώτηση. Θα μπορούσατε να κάνετε ένα σχόλιο για τη θέληση του Elon Musk και της SpaceX για απίκηση του Άρη στο πολύ κοντινό μας μέλλον? Ναι, προχθές, αν δεν απατώ, προχθές έκανε βραβεύτηκε για άλλη μια φορά για τη δουλειά που έχει κάνει, για τη χρηματοδότηση τέλος πάντων που έχει κάνει, και εκεί ανακοίνωσε επίσης ότι θα ξεκινήσει η διαδικασία αποστολής ανθρώπινου πληρώματος το 2024, δηλαδή σε 4 χρόνια από σήμερα, για να γίνει αυτή η εκτόξευση γύρω στο 2026. Κάθε 2 χρόνια θα μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο φυσικά, γιατί τότε είναι που οι δύο πλανήτες, Άρης και Γη, πλησιάζει ο ένας τον άλλο. Και ανακοίνωσε δηλαδή ουσιαστικά ότι υπολογίζει ότι μέχρι το 2026 θα ξεκινήσει μια τέτοια αποστολή. Είμαι πολύ μικρότερος του διαμετρήματος του κυρίου Μάσκ, αλλά πολύ φοβάμαι ότι είναι λίγο αισιόδοξος. Κοιτάξτε, ένα ταξίδι από τη Γη στη Σελήνη χρειάζεσαι περίπου 3 μέρες για να πας. Άντε 3 μέρες να γυρίσεις, μέσα σε 1 εβδομάδα δηλαδή μπορεί να κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι με επιστροφής. Στην περίπτωση όμως ενός ταξιδιού στον Άρη, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Η μέση απόσταση της Γης από τον Άρη, στην πλησιέστερη απόστασή μας, είναι περίπου 60 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Η απόσταση της Γης από τη Σελήνη είναι περίπου 385.000 χιλιόμετρα. Δηλαδή είναι πολλαπλάσια η απόσταση του Άρη από τη Γη. Ένα διαστημόπλιο, στην καλύτερη περίπτωση, θα χρειαστεί 6 με 8 μήνες για να πας στον Άρη, 6 με 8 μήνες για να γυρίσεις. Και επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι για να έρθουν σε κοντινότερη απόσταση
οι δύο πλανήτες, δηλαδή ο Άρης και η Γη, πρέπει να περάσουν 2 χρόνια. Γιατί τόσο χρειάζεται αυτή η τροχιακή κίνηση των δύο πλανητών για να φτάσει ο ένας πλησιέστερα στον άλλο. Αλλά παρόλα αυτά, η τροχιά που θα ακολουθήσει ένα διαστημόπλιο δεν είναι 60 εκατομμύρια χιλιόμετρα, αλλά μία τροχιά η οποία υπερβαίνει τα 500 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Γιατί ο Άρης συνεχίζει να κινείται. Το διαστημόπλιο πρέπει να το κυνηγήσει τον Άρη για να φτάσει. Είναι ακριβώς όπως όταν ένας κυνηγός σημαδεύει ένα πουλί. Δεν σημαδεύει το πουλί κατευθείαν, αλλά σημαδεύει εκεί που θα βρίσκεται το πουλί όταν θα φτάσει η σφαίρα ή τα σκάλια, όταν θα φτάσουν εκεί που βρίσκεται το πουλί τη στιγμή εκείνη. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Μία τροχιά η οποία χρειάζεται περίπου 500 εκατομμύρια χιλιόμετρα για να καλυφθεί, χρειάζεσαι, όπως είπαμε, 6 με 8 μήνες για να κάνεις αυτή την απόσταση. Και θα μου πει κανείς, και λοιπόν τι έγινε, 2-2,5 χρόνια για ένα τέτοιο ταξίδι μετεπιστροφής. Δεν είναι μετά και τόσο συνταρακτικό. Όμως είναι. Είναι γιατί στο μεταξύ υπάρχουν ακτινοβολίες στο διάστημα. Και δεν είναι μόνο οι ακτινοβολίες, οι κοσμικές ακτινοβολίες, αλλά είναι και οι ακτινοβολίες από τον ήλιο. Φορτισμένα δηλαδή σωματίδια, τα οποία κυριολεκτικά μπορούν να διαπεράσουν ένα ανυπεράσπιστο διαστημόπλιο, να το διαπεράσουν και να σκοτώσουν κυριολεκτικά τους επιβάτες. Θα πρέπει δηλαδή να φτιαχτούν υλικά τα οποία θα προστατεύουν κατά κάποιον τρόπο τους επιβάτες, έτσι ώστε στο ταξίδι που θα κάνουν από εδώ στον Άρη και Τούμπαλιν, 2,5 δηλαδή χρόνια περίπου που θα διαρκέσει ένα τέτοιο ταξίδι, να προστατεύουν από τέτοιου είδους ακτινοβολίες. Τέτοιου είδους υλικά λοιπόν δεν έχουμε προς το παρόν. Το να έχεις εθελοντές που θα κάνουν ένα τέτοιο ταξίδι εν γνώση τους ότι θα πεθάνουν στη διάρκεια, υπάρχουν. Θα μείνουν στην ιστορία φυσικά και υπάρχουν τέτοιου είδους εθελοντές που θα μπορούσαν να δεχτούν να πεθάνουν στη διάρκεια ενός τέτοιου ταξιδιού. Αλλά ποιο κράτος, ποια πολιτεία θα μπορούσε να υποστηρίξει μια τέτοια αποστολή, η οποία σημειωτέων θα είχες τέτοιου είδους θύματα στη διάρκεια μιας τέτοιας αποστολής, εν γνώση σου δηλαδή, να έχεις δηλαδή ένα διαστημόπλιο το οποίο θα είναι στην ουσία ένα κινούμενο φέρετρο στο διάστημα. Οπότε παρόλο που σέβομαι τις δυνατότητες που έχει κατορθώσει τα τελευταία μερικά χρόνια ο Elon Musk και οι συνεργάτες του, εν τούτης φυσικά δεν θα βρίσκομαι εγώ εδώ να το δω, αλλά ας μου το θυμηθούν οι νεότεροι, ένα τέτοιο ταξίδι με ανθρώπινο πλήρωμα, στον Άρη δηλαδή, κατά τη δική μου άποψη δεν πρόκειται να γίνει πραγματικότητα πριν περάσουν τουλάχιστον 50 ακόμη χρόνια. Το 2070 ίσως. Πιο συγκεκριμένα ίσως το 2080 ή το 2090. Νωρίτερα δεν το βλέπω. Αλλά ποιος είμαι εγώ να πω αυτά που λέω. Ωραία. Το ηλιακό μας σύστημα κάνει μία περιφορά γύρω από το κέντρο του γαλαξία μας κάθε περίπου 225 εκατομμύρια χρόνια, το κοσμικό έτος. Σε 100 περίπου εκατομμύρια χρόνια, το ηλιακό μας σύστημα θα βρίσκεται σε άλλο μέρος του γαλαξία μέσα από αυτή την περιφορά. Ή μετέχει όλος ο γαλαξίας μας σε αυτή? Από τη Γη θα φαίνονται οι ίδιοι αστέρες? Η μετακίνηση γίνεται φυσικά με αυτόν τον τρόπο.
Σε 250 εκατομμύρια χρόνια φυσικά η μορφή που έχουν οι διάφοροι αστερισμοί είναι διαφορετική. Οι αστερισμοί δεν έχουν αλλάξει τα τελευταία, δεν έχουν αλλάξει ουσιαστικά, τουλάχιστον να μπορεί δηλαδή το μάτι μας να το διακρίνει τα τελευταία 2.500-3.000 χρόνια. Αλλά αν μιλάμε για εκατομμύρια χρόνια, και η διαμόρφωση των αστερισμών, η γεωμετρική τέλος πάντων μορφή των αστερισμών θα είναι τελείως διαφορετική. Μπορεί η κατανόηση όταν συμβεί της σκοτεινής ενέργειας και ύλης να αλλάξει εντελώς την φυσική όπως την ξέρουμε? Μπορεί να ανακαλυφθεί δηλαδή μια νέα φυσική? Σαφώς. Όταν μιλάμε για όταν μιλάμε για αυτό που ονομάζουμε σήμερα standard model, δηλαδή το μοντέλο τέλος πάντων της φυσικής που έχουμε, περιλαμβάνονται μόνο τα πράγματα τα οποία μας δίνουν τα υλικά που γνωρίζουμε. Δηλαδή έχουμε τα διάφορα σωματίδια της ύλης, τα διάφορα σωματίδια των αλληλεπιδράσεων, των θεμελιωδών δηλαδή δυνάμεων. Έχουμε το σωματίδιο Higgs. Όλα αυτά όμως αποτελούν μία φυσική που δεν περιλαμβάνουν στην ουσία ούτε τη σκοτεινή ύλη, που είναι πενταπλάσια της ύλης που γνωρίζουμε, που βλέπουμε, ούτε και φυσικά τη σκοτεινή ενέργεια, που είναι πολλαπλάσια των προηγούμενων ειδών. Οπότε, εάν ανακαλυφθούν τα σωματίδια, το είδος τέλος πάντων της ύλης που αποτελούν αυτό που ονομάζουμε σκοτεινή ύλη, εάν κατανοήσουμε καλύτερα αυτό που ονομάζουμε σκοτεινή ενέργεια, θα μιλάμε για κάτι το τελείως επαναστατικό, τελείως διαφορετικό από αυτό που έχουμε σήμερα. Ωραία. Ποια είναι η καταγραφή μικρότερης μαύρης τρύπας σε μάζα? Υπάρχει περίπτωση να υπάρχουν και γύρω μας δηλαδή μικροσκοπικές μαύρες τρύπες? Όταν γεννήθηκε το σύμπαν, ναι. Υπήρχαν αυτό που ονομάζουμε απειροελάχιστες μικροσκοπικές μαύρες τρύπες, οι οποίες έκτοτε φυσικά λόγω της ακτινοβολίας Χόκκιν έχουν εξατμιστεί. Τουλάχιστον δεν έχουν παρατηρηθεί κάτι τέτοιου είδους. Η μικρότερη ποσότητα μάζας που μπορεί να έχει μια μαύρη τρύπα είναι τα όρια που γνωρίζουμε σήμερα από τη σύγχρονη εξελικτική πορεία των άστρων, είναι περίπου 3 ηλιακές μάζες και πάνω. Τι πιστεύετε για το Homo Universalis και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς ώστε να φτάσουμε, αν φτάσουμε, σε αυτό το επίπεδο εξέλιξής μας? Αν φτάσουμε. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον, αλλά δυστυχώς όλοι μας, κυριολεκτικά όλοι μας, που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε αυτή την συγκέντρωση, όλοι μας θα είμαστε 2 μέτρα κάτω από τη γη εάν θα γίνει κάτι τέτοιο. Μιλάμε για χιλιάδες χρόνια στο μέλλον. Τι μπορούμε να δούμε πέρα από τον ορίζοντα γεγονότων του σύμπαντός μας? Τι γνωρίζουμε πέρα, δεν υπάρχει πέρα. Μπορούμε και βλέπουμε αυτά που μπορούν να δουν τα διάφορα όργανα μας. Πέρα από αυτό δεν μπορούμε να δούμε. Ωραία. Νομίζω πως ολοκληρώσαμε εδώ με τις ερωτήσεις. Να ζητήσουμε και πάλι συγγνώμη. Δεν διάβασα όλα τα ευχαριστήρια μηνύματα και προσωπικά προς εσάς, κύριε Σιμόπουλε, και στη βιβλιοθήκη για την οργάνωση. Πολλοί λένε ότι είναι τιμή τους φυσικά που ήσασταν εδώ, που σας ακούνε, ότι ήταν εξαιρετική η παρουσίαση. Το κάνουμε για την οικονομία του χρόνου, όπως καταλαβαίνετε. Για την κυρία από τα Γενικά Αρχεία του Κράτους, χωρίς να κάνω διαφορά σε όλους τους υπόλοιπους. Από την Μαγνησία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Σιμόπουλε, ελπίζω να μην σας κουράσαμε, γιατί ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, πολλές ερωτήσεις. Ίσα δική μου ευχαρίστηση, πραγματικά. Ήταν ένας τρόπος για να βγαίνει κανείς και από την καθημερινότητά του.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, αν υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις, θα αναγκαστούμε να σας ξαναζητήσουμε να κάνουμε Zoom. Είδατε τι ώρα που το έφερα. Να σας έχουμε πάλι προσκεκλημένο. Είσαι δική μου ευχαρίστηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ξαναευχαριστήσω τον κύριο Ζιόζια ξανά για ακόμα μία φορά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και να πω... Εγώ ευχαριστώ και τον κύριο Ηλιόπουλο που είχε την καλοσύνη να με εισαγάγει και εσάς φυσικά και τους συνεργάτες σας και φυσικά και τον Δημήτρη ο οποίος τεχνολογικά είναι αητός. Και τεχνολογικά μας βοήθησε και έχει πολύ ωραίες ιδέες και μας βοηθάει. Είναι όλοι οι συνεργάτες, κουράζω όλους τους υπόλοιπους, είναι ένας και ένας. Τους ευχαριστώ πολύ και αυτούς φυσικά. Να είστε καλά κύριε Σιμόπουλε. Καλό βράδυ σε όλους σας. Καλά Χριστούγεννα εύχομαι. Καλά Χριστούγεννα. Γεια σας, ευχαριστούμε. Γεια σας.